Λοιπόν, πήγαινε φτιάξει καφέδια. Το έχω βάλει εδώ πέρα να σεταριστεί. Αυτό γράφει. Πώς θα σου πάει να φτιάξει κάτι καφέδια. Θες σκέτο. Σκέτο. Σε εμάς θα πάρει βέβαια 2 λεπτά. Σε εσάς και δευτερόλεπτα. Δηλαδή τώρα. Έλα ρε βλάκα, τώρα θα κάνω το κάτι και θα σου ξέρω. Μη πρώτα θα τα αφήσω μέσα. 2 λεπτάκια ήταν. Τι κάνεις έτσι. Έλα. Έχεις δίκιο. Πάμε, cheers. Είναι σίγουρα σκέτος. Ναι, ρε. Άντε καλά. Σιγές. Μαλακά, η ζάχαρη μαλακία σου. Sorry. Πω κατάλληλος. Έλα, αγαδευλοσύνη στο έπακρο. Τέλος πάντων. Λοιπόν, Πάμε ready. λίγο γιατί... Ready. Βαριέμαι να σε κράξω τώρα Okay. για τους καφέδες, αλλά πάμε. Λοιπόν, Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο των Lost Travelers. Όποιος δεν είχε δει το πρώτο επεισόδιο μας, εγώ είμαι ο Λίσανδρος. εγώ είμαι ο Λεωνίδας, παιδιά. Και για πες μας, Λεωνίδα, λίγο το θέμα μας σήμερα. Σήμερα το concept που θα συζητήσουμε έχουμε να πούμε λίγο για τα red flags Ωραίος. και μετά θα πάμε σε κάτι που έχω αποφασίσει εγώ γιατί είχαμε debate στο παρελθόν, ευελπιστώ να γίνει και τώρα. Δεν θα μου πεις. Όχι, δεν θα σου πω γιατί άμα σου πω θα ξεκινήσει από τώρα και δεν θα πάμε στο πρώτο θέμα που είναι τα red flag. Εντάξει. Θα πάμε παιδιά στο δεύτερο και θα αρχίσει πάλι να με κράζει ότι έχω αυτήν την αντίληψη και εσύ έχεις την άλλη. Τα ακούω. Εντάξει, και ούτω καθεξής. Ωραία. Ναι, πάμε. Ξεκινήσουμε να εξηγήσουμε στα παιδιά τι είναι το red flag. Για αρχή, Okay. πώς το βλέπουμε εμείς. Για όποιος ζει κάτω από μία πέτρα τα τελευταία χρόνια, Κάναμε μια πέτρα, εντάξει. Σίγουρα όχι στη γη. ναι, τα red flags είναι, να το πω πάρα πολύ απλά, είναι μερικά σημάδια σε μια σχέση, είτε σχέση Φιλική, ερωτική, της δουλειάς, ναι, το οτιδήποτε. οποιοδήποτε κομμάτι μπορεί. τα οποία είναι ουσιαστικά σημάδια τα οποία θα σου δείχνουν ότι θα υπάρξει πρόβλημα μελλοντικά. Κάτσε γιατί θα τα ρίξουμε αυτά. Ναι, Είναι αυτό, ότι σημάδια που δείχνουν ότι υπάρχουν προβλήματα που θα εξελιχθούν στο μέλλον. Αλλά αυτά βγαίνουν από νωρίς. Κοίτα κατά με. Κάτε σε. Κατά εμέ και κατά εμού και κατά εμάς. Εγώ το βλέπω ότι είναι τα σημάδια τα οποία τα αγνοούμε είτε εσκεμμένα είτε αθελά μας. Να. Και συνήθως καταλήγει όλα να γίνονται χαμός μέσα. Ναι. Ωραία. Σαν να σου λέω, ας πούμε, πηγαίνω κάθε μέρα και παίζω τζόκερ, με την ελπίδα θα το κερδίσω ρε παιδί μου. Και μετά, ξέρεις, γίνεται ό,τι γίνεται γιατί ζούμε στην Ελλάδα και δεν χρειάζεται να αναφέρω ονόματα και τέτοια, αλλά να πηγαίνεις με ένα τέτοιο πρότυπο, θέλεις να θα κερδίσεις τον τζόκερ. Είναι σαν να σε χτυπάει κεραυνός, αλλά μία στο ποτέ. Λοιπόν, και σχετικά λίγο με το σενάριο, ήθελα να σε πάω τώρα απευθείας να πω το επόμενο για να συνδυαστεί. Όχι. Πάμε λίγο, εφόσον μου λες ότι είναι τόσο Λαου. Ωραία, πάμε στα τόσο red flag. debatable, πάμε λίγο στο πρώτο. Ναι, πάμε. Λοιπόν, λίγο με αυτά. Λοιπόν, red flag μπορούμε να δούμε σχεδόν παντού στην καθημερινότητα, είναι η αλήθεια, έτσι. Ναι. Κυριότερο σε σχέσεις. Ναι, είτε είναι φιλική, είτε είναι σε κάποια ερωτική σχέση, είτε ακόμα και στη δουλειά, ας πούμε, στον εργασιακό μας χώρο. Να. Για να το πω έτσι. Και εγώ αντιστοίχως και εσύ. Να. Έτσι. Θέλεις να ξεκινήσεις με κάτι που πιστεύεις εσύ ότι θεωρείται φάουλ. Να το πούμε, τραβάς κόκκινη κάρτα, πώς είναι στην μπάλα. Ναι, τραβάς κόκκινη κάρτα. Ναι. Κάτι ας πούμε που σου της πάει πολύ. Και εντάξει, κοίτα, συγκεκριμένο παράδειγμα τώρα. Πρέπει να σκεφτώ κιόλας. Βασικά θα στο πάω έτσι. Εδώ πέρα μπήκε στους καφέδες. Θα βρεις να σκεφτείς. Έλα, πάμε. Θα στο πω έτσι. Πολύ σε σχέσεις είναι τύπου πράγματα σαν τα ψέματα που λένε. Δηλαδή, όταν κρύβει ο άλλος κάτι. Για να σκεφτώ τώρα παράδειγμα. Φαντάσου τώρα είσαι σε μια σχέση και είσαι και το εκάστοτε άνθρωπος. Δεν ξέρω και με τι ασχολείσαι, αλλά η σχέση σου. Ναι, εντάξει, μην αγχώνεσαι, δεν είμαι σαν εσένα, αλλά εντάξει, ναι, πάμε. Ναι, ξέρω εγώ γενικά να μην είναι πολύ ανοιχτό στο να σου μιλάει και να σου κρύβει πολλά πράγματα, ειδικά από αρχή. Και προχωρώντας η σχέση συνεχίζει και σου κρύβει πράγματα. Δηλαδή, εντάξει, το προχωρώντας είναι όντως κόκκινη κάρτα. Όχι σε normal, ιδιαίτερα μυστικοπαθής. Εντάξει, τώρα να είσαι μια εβδομάδα με τον άλλον την άλλη,
Ναι. Αντιστοίχως για το κάθε άτομο. Εντάξει, δεν γίνεται από τη μία εβδομάδα στην άλλη. Τώρα το γνώρισες, δεν θα σου πει όλη σου τη ζωή. Ναι, αυτό λέω. Δεν σου λέω ότι από την πρώτη μέρα εννοείται, αλλά ξέρω εγώ ότι Ναι. βλέπεις στον πρώτο μήνα, ας το πω, είναι μυστικοπαθής είτε για τα συναισθήματά του, είτε είναι για τη δουλειά του, είτε είναι για τις παρέες του. Γενικά, εντελώς δηλαδή σου κρύβει όλη την ώρα πράγματα. Ναι. Προχωρώντας, αυτό είναι ένα red flag, δηλαδή. Ότι Ναι, οκ. κάτι κρύβει το οποίο δεν το μυστοκοπάθεια, δείχνει. δηλαδή, Αυτό. με λίγα Ναι. λόγια. Okay. Ή ας πούμε να σου φέρω ένα παράδειγμα που το έχουμε νιώσει, εγώ και εσύ, στην καρδιά μας, που είπες εργασιακός χώρος, Ναι. να σου λέει ξέρω εγώ εργοδότη σου, εδώ είμαστε μια οικογένεια. Welcome to the Red family. flag, ξέρεις Welcome ότι to the εκεί- family. Πρέπει να πας και να δουλέψεις και να μην Ακριβώς, φύγεις ποτέ. Να ακριβώς, πάρεις σύνταξη εκεί, από εκεί, εκεί. εκεί. Ναι, ναι. Κοίτα, όσο με τις σχέσεις, να μείνουμε λίγο στις σχέσεις και μετά θα πιάσουμε και τους άλλους χώρους. Okay. Εγώ πιστεύω ρε φίλε και το επίπεδο της τοξικότητα, ναι, οκ. Είναι καλό να υπάρχει λίγο το να νευριάζεις, να σου νευριάζω και το ένα και το άλλο, γιατί είναι υγεία. Το να υπάρχουν και οι καλές και οι κακές μέρες. Okay. Γιατί αν περνάς μόνο κακές μέρες, δεν πάει καλά. Ναι. Αν περνάς μόνο καλές μέρες, επίσης κάτι δεν πάει καλά. Δηλαδή είναι πράξη αφύσικο να βρεις το άλλο σου μισό. Οπότε σ' αρέσει η τοξικότητα στη σχέση. Όχι, όχι. Δεν πάμε εκεί. Απλά θέλω να σου εξηγήσω ότι δεν μ' αρέσει αυτό που πήγα να ξεκινήσω να πω, η τοξικότητα με την έννοια της κτητικότητας, ζήλιας. Πώς λέγεται αυτή η λέξη σωστά τώρα? Νομίζω κτητικότητα λέγεται, ξέρεις. Που είμαστε εμείς και θα σε παίρνει εσένα η κοπέλα και σου λέει που είσαι, τι κάνεις και κάθε δευτερόλεπτο με ποιον είσαι και όλα τα συνέχεια. Ναι. Ας πούμε, ένα κομμάτι που θεωρώ εγώ φάουλ. Έτσι. Εντάξει, κοίτα, στο θέμα της ζήλιας δεν θα έλεγα ότι είναι εντελώς Ρε φίλε, εντελώς σου λέω- φάουλ, γιατί και αυτό που λες, εγώ σαν η άνθρωπος, κτητική ζήλια. η κτητικότητα σου λέω εγώ. Ναι, εγώ δεν θεωρώ ότι η κτητικότητα εντελώς φάουλ, γιατί είναι κάτι που είναι λίγο... Σε είναι normal λίγο- επίπεδο τα ακούω, σε γιατί σε normal ανεβάζει. επίπεδο, Σε αυτό, ανεβάζει δηλαδή, και σε ένα λες ενδιαφέρεται. Επειδή είναι κτητικό, αυτό, ότι επειδή είναι κτητικό, δηλαδή ότι ο άλλος άνθρωπος, βασικά σε μια σχέση έχεις, πώς να σου πω, αποφασίσει να είσαι με αυτόν τον άνθρωπο. Να συνεπάρχεις με τον Αυτό, άλλον να άνθρωπο. συνεπάρχεις. Ναι. Οπότε όταν υπάρχει ας πούμε η κτητική ζήλια, δείχνει ότι θεωρώ αυτόν τον άνθρωπο δικό μου, αλλά εννοείται πάντα σε normal τώρα. Δηλαδή τα πιο, Ναι. πιο κλασικά πράγματα τύπου όταν είσαι όλοι, πες ας πούμε εγώ έχω μια κοπέλα και η κοπέλα με βλέπει συνέχεια με μια άλλη, κάθε μέρα το ένα και το άλλο, λογικό δεν θα γυρίσει να σου πει γιατί είσαι μα με όλα αυτή. Ναι, ρε παιδί Δηλαδή μου. τέτοια normal πραγματάκια. Τώρα, άμα Ναι. γυρίσει και πει σε μια άλλη γεια σου και σου πει γιατί έτσι είπες γεια σου. Ναι, ρε παιδί μου. Τέτοια πράγματα, ναι, Ή οκ. ας πούμε να είμαστε οι δυο μας και να είναι η κοπέλα σου μαζί και να με παίρνει εμένα η κοπέλα μου και να μου λέει ας πούμε ποια είναι αυτή που ακούστηκε δίπλα. Ναι, ακριβώς. Ενώ Κάτι ξέρει ότι έχω συνεννοηθεί να βγω με σένα και με τη δικιά σου. Αυτό. Κατάλαβες. Αυτό εγώ θεωρώ ένα μεγάλο φάουλ. Ναι, αυτά είναι μεγάλα πράγματα. Αλλά το κομμάτι του να υπάρχει ζήλια και να βλέπεις σε υγιές πλαίσιο ότι ο άλλος όντως ενδιαφέρεται για σένα είναι εξίσου καλό. Επίσης κάτι άλλο που εγώ το κάνω τέλος πάντων, εγώ γενικότερα με τους ανθρώπους, το έχεις δει και στη δικιά μας σχέση που έχουμε σαν κολλητοί, ότι ρε φίλε, ό,τι και να γίνεται, εγώ εμπιστεύομαι τυφλά. Ωραία. Ναι, Είτε το θέλεις καλό, είτε το θέλεις κακό. ναι. Έχει γυρίσει πάρα πολλές φορές στη ζωή μου, το έχεις δει. Αυτό Το είναι έχεις ένα δει. red flag για τον εαυτό σου. Ναι, το έχεις δει ότι είναι κόκκινη κάρτα σε μένα Ναι. αυτό. Αλλά ρε παιδί μου, καταλαβαίνεις ότι. Τουλάχιστον καταλαβαίνεις. Εσύ δεν το καταλαβαίνεις όπως το καταλαβαίνω εγώ. Εσύ συγκεκριμένα το καταλαβαίνεις, αλλά κατάλαβες. Ναι, οκ. Είναι ότι το κάνω ότι, με την έννοια ότι αν είναι εσύ να μου κάνεις μια αχα, ωραία, θα την κάνεις. Ό,τι και να σου πω εγώ, άμα το έχεις μέσα στο μυαλό σου σαν άνθρωπος, γιατί είναι το ανθρώπινο μυαλό έτσι, Ναι. θα πας να το κάνεις. Δηλαδή, να σου λέω όλη τη μέρα μη κάνεις αυτό, μη κάνεις αυτό, μη κάνεις αυτό, μη κάνεις αυτό, μη κάνεις αυτό. Επειδή ο ανθρώπινος εγκέφαλος συνέχεια σκέφτεται και λέει τι θα γινόταν άμα το κάνω αυτό. Ναι. Δηλαδή σε όλα τα πράγματα, έτσι. Δηλαδή. Τι να σου εξηγήσω από τζόγο τώρα που μου ήρθε στο μυαλό, ότι τι θα γίνει άμα παίξω άλλη μια φορά. αυτό Δεν θα είναι το κερδίσω, το θα το άλλο. κερδίσω, ρε φίλε. Θα το κερδίσω. Και καταλήγει ένα σημείο με 500 ευρώ. Α, εντάξει, Τι τι πειράζει. άλλο. Υγεία. Αλλά ναι. Υγεία. Εμένα η νοοτροπία μου είναι αυτή. Δηλαδή Ναι. ότι σε εμπιστεύομαι και ό,τι είναι να γίνει είναι στη δικιά σου κρίση. Εγώ
Απλά το μόνο που σου ζητάω είναι ότι πέρα καλά ζήσε, μην φύγεις για την άλλη ζωή τέλος πάντων. Να απολαύσεις τη στιγμή, να ζήσεις τη στιγμή που λέγαμε και στο προηγούμενο βίντεο ρε παιδί. Γιατί δεν τη ζούμε πολύ, οπότε κατάλαβες πώς το λέω. Αλλά ναι, λοιπόν, νομίζω το κάλυψα γιατί τώρα άμα συνεχίζω να λέω γι' αυτό, λογικά θα καταλήξουμε μόνο εδώ. Βασικά θέλω Ναι, για πέ. να συνεχίσουμε λίγο σε αυτό το κομμάτι. Στις σχέσεις πάλι, ναι, όχι μόνο σχέσεις, γενικά, δηλαδή τι είναι στον εργασιακό χώρο, τι είναι πάλι σε παρέες, τι είναι και σε σχέσεις. Ας πούμε, ο λόγος που αγνοούμε τα red flags. Να σου κάνω μια μικρή παρένθεση πριν προχωρήσουμε παρακάτω στο θέμα που είπες. Για πάμε. Είχα ένα συγκεκριμένο στόχο, ο οποίο ήθελα να πετύχω. Και για να πετύχω αυτό το στόχο έπρεπε, ξέρεις, να δουλέψω για να μαζέψω μερικά λεφτά. Αυτό με το χειμώνα. Με το... Ναι, αυτό. Πριν ξεκινήσουμε με σχολείο, ήθελα αυτό, ένα διάστημα πριν ξεκινήσουμε αυτό. Νιώθω λες και ήταν πριν ένα χρόνο. Ναι, άστα να πάνε. Και έχουμε 26, Ναι. Εντάξει, ναι. Για προχωρώ, αλλά και ναι, τέλος πάντων, τελειώνω σχολείο. Πριν ξεκινήσω τη σχολή, πέρασε ένα μικρό διάστημα, το οποίο ήθελα να πετύχω κάτι και μετά πολύ λόγο. Και έπρεπε να δουλέψω και το ένα και το άλλο. Και είχα μιλήσει με ένα μαγαζί, το οποίο είχα δουλέψει το καλοκαίρι. Και πλησίασα εγώ, συζήτησα με την εργοδότρια, μου λέει όλα καλά, άμα θες έλα, τάδε ώρες, τάδε μισθό, κουλ. Λέω εντάξει, πάμε. Πριν όμως ξεκινήσω μερικές, ας το πω μια εβδομάδα πριν, και μπορεί και λιγότερο μερικές μέρες, έρχεται ένας φίλος μου και μου λέει, μην πας εκεί, να δουλέψεις σε μένα. Ναι. Στο μαγαζί που είμαι εγώ θα περάσουμε και γάμο, ξέρεις. Και λέω, οκ, γιατί όχι, το να κάθομαι να δουλεύω μόνος μου με αγνώστους, πάω να δουλέψω με το φίλο μου. Και οπότε παίρνω την πρώτη, την εργοδότρια και της λέω, άκυρο, μπλα μπλα μπλα, βρήκα αλλού δουλειά και τα αφοσιωθώ εκεί πέρα. Οπότε πάω σε αυτή την καινούργια δουλειά, κάθομαι κάτω, μου λέει κάνουμε συνέντευξη. Φαίνομαι εγώ. Φαίνεσαι μια χαρέση. Δεν ξέρω πώς φαίνομαι γιατί έχω αράξει πίσω να βλέπω εσένα, ναι. Και μου λέει, ωραία, έλα να σου κάνω μια συνέντευξη. Εγώ για service πήγαινα. Ξέχασα να το πω, σε service σε καφέ. Αλλά ήθελα συνέντευξη. Και πάρε λίγο συνέντευξη. Τι τυχαία έχεις, παιδί μου. Τι σχολές έχεις τελειώσει. Και με βάζει και κάθομαι. 5-10 λεπτά τι ήταν, με κάνει κάποιες ερωτήσεις, ξέρεις, τις κλασικές. Το ένα και το άλλο. Θέλεις να είσαι στην οικογένειά μας και τα συναφή. Ναι, δεν είναι ακριβώς αυτό, αλλά εντάξει, ξέρεις, την κλασική έχεις ξαναδουλέψει πόσο καιρό, λοιπά και λοιπά. Και τέλος πάντων, προς το τέλος της συνέντευξης, είχε σκάσει το red flag αυτό. Γυρνάει και ας πούμε μου λέει τους κανόνες του μαγαζιού, ότι τύπου εδώ πέρα στο μαγαζί δεν καθόμαστε, εδώ πέρα όλη την ώρα ασχολούμαστε με κάτι. Δηλαδή, άμα δεν έχεις κάποιον να σερβίρεις, καθαρίζεις τραπέζια, κάνεις ράνεις. Που εντάξει, οκ. Στρατός, πόσο και το ναι, χρόνο. Αυτό, στρατός, εκεί. Τέλος πάντων, αυτό είναι άλλο θέμα συζήτηση. Αλλά το red flag ήταν εκεί που γυρνάει στο τέλος και μου λέει, και εμένα ή θα με λες κυρία μπλα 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 ή θα με λες boss. Είχε θέμα να την αποκαλούμε αφεντικό. Ότι για να δείξω ότι αυτό. Ότι η ιεραρχία στο πίκτο. Θα με λες αφεντικό, όχι εργοδότρια, αφεντικό θα με λες. Και αυτό το πρώτο και ήταν ένα major red flag, το οποίο το αγνόησα γιατί έλεγα εντάξει, θα κάτσω εδώ πέρα μερικούς μήνες. Εντάξει, θα βάλω κάποιο αφεντικό επειδή απλά θέλει, εγώ τα λεφτά μου θέλω και θα σηκωθώ να φύγω. Ναι, εντάξει, αυτό. Δηλαδή στην αρχή αυτό σκεφτόμουν. Ότι θέλω να πετύχω το στόχο μου, θέλω να βγάλω τα λεφτά που θέλω να βγάλω, γιατί και ο μισθός που μου έδινε με κάλυπτε σε αυτό το χρονικό διάστημα. Οπότε τα αποφάσισα και βλακιά μου εντελώς, γιατί στη συνέχεια πάντα τα βγαίνουμε καλά και δυο μας. Τα οποία ήταν άστα να πάνε και μακάρι να μην. Να σου πω την αλήθεια. Αλλά αυτό. Γι' αυτό ήθελα λίγο να πούμε δύο λόγια για το τι αγνοούμε. Θυμάμαι ότι δεν δούλευες ποτέ με τον άλλον, έτσι. Ή δούλευες. Νομίζω δύο φορές ήταν που είχατε. Νομίζω, όχι, ναι, αυτό ήταν κιόλας ακόμα το καλύτερο, ότι τελικά δεν είχαμε ποτέ την ίδια βάρδια. Θυμάμαι μία-δύο φορές να είχε κάτι να πέσετε κοντά, αλλά δεν κάτσετε ποτέ. Όχι, θα σου πω τι ήταν. Ας πούμε, δούλευα πρωί
Και το. Στην αλλαγή ερχόταν. Αυτός, ναι, πάντα στην αλλαγή τον πετύχαινα και αυτός επειδή δούλευε απόγευμα προς βράδυ, είχε τύχει 2-3 φορές επειδή είχε αγώνα να μου λέει 5 η ώρα, δεν φεύγεις, ξανάρχεσαι σε 2 ώρες για να δουλέψεις 4 ώρες για να με το μάτς και μόνο έτσι τέτοιο. Ναι. Πετυχαίναμε να δουλεύουμε μαζί. Τέλειο. Όνειρο ζωής. Ναι, Όνειρο καλύτερη επιλογή μου. Αφού δεν πάει να δουλέψουμε ακόμα μαζί, εντάξει. Ναι, αυτό και Καλά αυτό. είμαστε. Με βάση και λίγο αυτή την ιστορία και το ερώτημα που σε ήθελα, αυτό λίγο ότι το γεγονός ότι γιατί αγνοούμε τα red flag, ρε φίλε. Δηλαδή, Ρε φίλε, στον πιστεύω. εργασιακό τομέα το καταλαβαίνω, επειδή το Θα σου πω, βίωσα. ναι. Αλλά τώρα σε μια σχέση, αφού. Θα Γιατί σου να τα πω, αγνοήσεις. γιατί είναι η χαρά που βρίσκεσαι έναν άνθρωπο, συνδέεσαι, είναι και τα σούξου μουξου που περνάς καλά και Ναι. όλα αυτά. Και λίγο γολάς, μέχρι που στην αρχή ρωτάς από την άλλη, ας πούμε, τι ψάχνεις σε έναν άντρα, εσύ τι ψάχνεις σε μια κοπέλα. Ένας από τους δύο συνήθως παίζει λίγο το fake πρόσωπο και δείχνει Ναι, αυτό το την πρώτη εικόνα. Ναι, κάνει λίγο το fake πρόσωπο, αυτό που αναζητάει ο άλλος. Μέχρι που ο άλλος πέφτει όντως τυφλά ερωτευμένος χωρίς να το έχει δει πώς είναι πραγματικά ο άλλος. Και μετά ενώ έχει πέσει σε συναισθήματα, δεν μπορείς να ξεκόψεις εύκολα από συναισθήματα. Εντάξει, το μετέπειτα το καταλαβαίνω. Δηλαδή, ακόμα και αν δεν είσαι τυφλός και βλέπεις μπροστά σου, είναι τα συναισθήματα που σε κρατάνε πίσω. Ναι. Είναι και μερικές φορές κιόλας που κάποιοι κάνουν το love bombing και αγγλικός όρος, Okay. που είναι καλά, ας πούμε, σου δείχνω την καλή μου πλευρά και μετά στο παίρνω πίσω. Ναι. Και σε κρατάνε με αυτό το Ναι, εντάξει, οκ. χαζό τρόπο, έτσι. Απλά επειδή ξέρω εγώ το πήγαινα περισσότερο στο ότι μπαίνεις, ξεκινάς κάτι με κάποιον ή κάποια και στην αρχή υπάρχουν αυτά τα φάουλ τα οποία φαίνονται. Δηλαδή, Ναι, και εντάξει. κάθομαι και σκέφτομαι εγώ ρε φίλε, αφού τα βλέπεις, γιατί λες μέσα σου δεν πειράζει, θα τον αλλάξω ή θα την αλλάξω και μελλοντικά αυτό δεν θα είναι πρόβλημα. Δηλαδή μπαίνεις τέτοιο κολπάκι και μετά μπλέκεσαι και... Ας το λίγο για πιο μετά, έχω να σου πω γι' αυτό. Αλλά πριν πάμε σε αυτό, γιατί θα επανέλθω σε αυτό που λες, να το αλλάξεις και τα λοιπά. Και στις φιλικές σχέσεις υπάρχει κακή, γιατί υπάρχουν πολλοί που σε εκμεταλλεύονται όταν είσαι καλός. Ναι. Το έχουμε δει και δύο. Και επίσης σε εκμεταλλεύονται όταν είσαι κακός για να πάρεις εσύ το πάνω χέρι σε κάποια κατάσταση που άλλος δεν μπορεί να το διαχειριστεί. Το έχουμε κάνει και δύο αυτό. Αλλά είναι ότι δεν υπάρχει τόσο πολύ η ένωση πολλών ανθρώπων. Δηλαδή, αυτό που λέγαμε και στο προηγούμενο βίντεο με τα social και τα λοιπά, Ναι. που έχεις 1000 άτομα να σε ακολουθούν και στο reality μιλάς με 2-3, έτσι. Και με τους υπόλοιπους απλά είστε γνωστοί και φίλοι. Ναι. Δηλαδή κάθεσαι και βλέπεις το φάουλ ότι όλοι πιστεύουν ότι όταν περιτριγυρίζουν από ένα μεγάλο κύκλο, Okay. ότι είναι το καλύτερο. Οπότε θεωρείς ότι ο λόγος που θα τα αγνοήσουν ας πούμε, τα red flags είναι επειδή έχουν μια κατάσταση στο οποίο είναι περισσότερο το φαίνεστε. Ναι, και είναι πιο πολύ Και αποδεκτικοί από αυτό, πολλούς. ναι. Και όσο πιο πολύ αποδέχονται από Ναι, πιο και- πολλούς, Okay. το παίρνουν και καλά το πάνω χέρι ότι είναι άτρωτοι και ότι είναι καλύτεροι των καλύτερων. Okay. Που σύμφωνοι υπάρχουν και περιπτώσεις που μπορείς να έχεις ένα μεγάλο κύκλο, αλλά σπανίζεις τις μέρες μας να έχεις έναν μεγάλο είναι λίγο κύκλο δύσκολο, είναι λίγο δύσκολο. πάνω από 5 άτομα, ρε παιδί μου, και να είστε όλοι μαζί και πάμε και όλα. Ναι, ισχύει. Έτσι, γιατί είναι και να οργανωθείτε όλοι μαζί να βρεθείτε. Okay. Ναι, αυτό είχα να πω. Okay. Αλλά ναι, αυτά σχετικά λίγο με τις κόκκινες καρτούλες. Πιστεύω καλυφθήκαμε. Ναι, αλλά τώρα θα σε γυρίσω πίσω στο άλλο γιατί έκανες μια καλή πάσα χωρίς να το θέλεις από ό,τι φαίνεται, δεν ξέρω. Είπες ότι ένας άνθρωπος γιατί να πιστεύει ότι μπορεί να τον αλλάξει. Ναι. Αχα, πάμε Ωραία. λίγο. Προφανώς και μπορεί να τον αλλάξει. Αλλά Οκ. τι εννοώ με αυτό, γιατί τώρα θα πλακωθούμε και δεν υπάρχει λόγος. Νομίζω Όχι, έχω υπάρχει καταλάβει λόγος. που το πας. Υπάρχει Νομίζω λόγος. καταλάβει που το πας. Ναι, για λέγε. οι άνθρωποι μπορούν να αλλάξουν.
Ωραία. Ωραία. Ρε φίλε, άκου. Εδώ είμαστε, εδώ είμαστε. Ωραία, ξύπνησα. Πάμε, έλα. Θα σου πω. Όχι, πάμε. Μπορούν. Περίμενε, άσε πρώτα να μιλήσω. Ωραία, μίλα. Μετά πας εσύ. Δεν λέω τώρα σε μια σχέση που να τρως όλη την κακία κτλ. Να πιστεύεις ότι εγώ θα σηκωθώ έτσι μια μέρα και θα πάω και θα το κάνω από αλκοολικό να γίνει νυφάλιος, ρε παιδί μου. Δεν λέω αυτό. Ναι, πάμε. Θα πάω σε αυτή τη Ωραία, δεν είμαστε ωραίο debate. Ναι. Ωραία. Δηλαδή αυτό που εννοώ ότι ρε φίλε υπάρχει και πιθανότητα ένας κακός άνθρωπος να γίνει καλός. Ωραία. Αυτό ακούγεται κάρεκλα, δεν είμαι εγώ. Ναι. Εντάξει. Το γνωρίζω. Ωραία. Δηλαδή φαίνεται στην καθημερινότητα. Έτσι. Ναι. Το πόσο εννοώ το φαίνεται. Όταν βλέπεις κάποιον, ας πούμε, ένα άτομο στο σχολείο που μπορεί να ήταν αυτός ο σπαστικός που όλη την ώρα έκραζε και έκανε χίλια δυο και το έπαιζε ιστορία και έλεγε ψέματα και το ένα και το άλλο. Όταν μεγάλωσε και είδε κιόλας ότι με το να λέει ψέματα σταμάτησαν να τον πιστεύονται, μπορεί να έγινε και ειλικρινής. Okay. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι κάποιος άνθρωπος, άμα φάει τη σφαλιάρα, θα ξυπνήσει και θα πει δεν με παίρνει άλλο. Περίμενε. Έχω λίγο να πω. Πες. Έχω γιατί μετά. Μετά θα μπει ο Τζόρνταν στο debate και πάμε. Μισό να το φωνάξω λίγο να έρθει να ρίξει ένα τρίποντο. Λοιπόν, και ότι ρε φίλε μπορεί. Δηλαδή, όταν φάει κάποιος τη σφαλιάρα, δεν γίνεται να μην ξυπνήσει. Okay. Υπάρχουν κάποιοι εντάξει, που είναι κάτω από μια πέτρα. Ναι. Ωραία, και δεν πρόκειται να τους αλλάξει τίποτα στη ζωή, έτσι. Λοιπόν. Δηλαδή, ό,τι και να γίνει. Αλλά, ποιο είναι το θέμα. Κάτσε να δω τι έχω και για μετά. Μετά έχουμε μετά έχουμε το τέτοιο, βλέπω. Το παιχνιδάκι που έχουμε φτιάξει. Ναι. Αλλά ναι. Δηλαδή, ακόμα και άνθρωποι που μπορεί να ελληνικά. Πάμε, το έχεις με δικά σου λόγια. Ναι, να εκμεταλλεύονται. Μη φοβάσαι, το έχεις. Δεν θα σ' ακούω καν μετά ρε, θα φύγω από το πλάνο και θα μιλάς μόνος σου. Πάμε. Λοιπόν, όταν κάποιος αρχίζει και μικρός, ας πούμε, εκμεταλλευόταν τους δίπλα του να κάνουν το οτιδήποτε, βλέπει ότι μετέπειτα όταν άρχισαν να το εκμεταλλεύονται αυτόν, καλώς ήρθε σε μια οικογένεια, a.k.a. ό,τι είπαμε πριν, θα δει ότι είναι καλή σφαλιάρα αυτή ρε φίλε, οπότε θα πει δεν θα είμαι τόσο έτσι απέναντι στους ανθρώπους. Okay. Τι πιστεύω εγώ. Ναι. Εσύ δεν το πιστεύεις, αλλά είναι το πιστεύω εγώ. Ωραία. Δηλαδή... Εγώ θα σου πω το εξής. Περίμενε. Τελείωσε. Πάμε. Μπορεί ρε φίλε όμως παράλληλα, αν κάποιος έχει νεύρα και ήταν πάρα πολύ επιθετικός απέναντι σε ανθρώπους κτλ. Sorry. Και όλα στη λύση του καφέ, ναι, είδες. Όταν τους βάζεις σωστά, τελειώνει γρήγορα ο καφές. Αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα που τελείωσε ο καφές. Θα κάνω μια πάση να πάω να φτιάξω άλλον έναν γιατί το χρειάζομαι σήμερα τους δύο. Ναι. Θα περιμένεις όμως. Θέλω κι εγώ έναν. Okay. Καφέ δεν είπες ρε άνθρωπε Θεού. Καφέ φτιάχνουμε ρε. Έτσι φτιάχνω το καφές. Αλφα ποιότητας. Αλφα ποιότητας, ωραία. Μην κρατήσεις τουλάχιστον το τέτοιο, Όχι ρε, αυτός ο καφές δεν πίνεται καλά. Να έχεις πάλι καλά. Άμα είναι αλφας ποιότητας, το ακούω. Δυνατής αλφας ποιότητας. Δεύτερος καφές της ημέρας. Ωραία, εντάξει. Τα ακούω. Πάμε. Θα τελειώσω εγώ τον ανθρώπινο καφέ και θα πάμε. Ωραία. Λοιπόν, τελείωσες? Ας πούμε πως ναι, βέβαια έχω και την άλλη πλευρά να υποστηρίξω. Πως κάποιος καλός γίνεται κακός. Ναι, εντάξει, οκ. Λοιπόν, αλλά ήθελα λίγο να πιάσω... Και αυτό μου έχεις κάνει 2-3 πασούλες έτσι ωραίες. Ναι, για πάμε. Εγώ για να πω πρώτα απ' όλα για το κοινό ότι αυτός είναι της άποψης ότι οι άνθρωποι αλλάζουν. Εγώ δεν είμαι. Εγώ θεωρώ ότι οι άνθρωποι... Αυτό πες να ακούγεται καταστροφή. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Εγώ θεωρώ ότι οι άνθρωποι δεν αλλάζουν πραγματικά. Ριζικά τουλάχιστον, δηλαδή μέσα βαθιά δεν αλλάζουν ποτέ. Ωραία, ναι. Για αρχή αυτή είναι η άποψή μου. Εσύ μου έχεις κάνει μερικές πάρα πολύ καλές πάσες. Και εσύ με αυτήν εδώ πέρα μόλις μου έπαιξε μια πάρα πολύ καλή πάσα. Να απαντήσω πρώτα σε αυτό. Να απαντήσω πρώτα σε αυτό για να απαντήσω μετά σε όλα μαζί. Okay. Για πάντα. Είπες ότι κάποιος άνθρωπος δεν αλλάζει ριζικά. Αχα. Ριζικά. Και ας κάνει αυτή τη μία κίνηση.
Όταν όμως κάποιος άνθρωπος μπορεί να είναι κακόψυχος, αλλά βλέπεις ότι κάνει μικρές καλές κινήσεις στη μέρα του, τον λες ότι είναι κακός ή καλός. Okay. Εσύ πρέπει να μου πεις μια απάντηση τώρα. Okay. Εγώ δεν ξέρω την απάντησή σου, εννοείται ότι είναι κακός, αλλά θέλω να σου πω. Ρε φίλε, όταν κάνει πολλά καλά, παρότι μπορεί να είναι κακόψυχος ο άλλος. Να. Ωραία. Okay. Γιατί να μην συνεχίζεις να το θεωρούμε σαν καλό άνθρωπο. Okay. Ωραία. Πολλά μαζί. Θέλω να σου απαντήσω αυτό μπαμπάμ ή μαζί. να αρχίσω εγώ τα δικά μου και μετά. Πάρε τα δικά σου με όποια σειρά θέλεις και θα σου απαντάω εγώ μετά και θα τα πάρουμε ένα-ένα τα πράγματα όπως τα πες. Ωραία. Και θα πατήσω πάνω. Πρώτα απ' όλα μου είπες για κάποιον που είναι αλκοολικός. Η βασική άποψή μου είναι ότι. Πότε είπα για τον αλκοολικό. Στην αρχή, μην αγχώνεσαι. Α, στο πρώτο. Ναι, στο πρώτο πράγμα που είπες. Τέλος πάντων. Εγώ ναι, είμαι της απόψης ότι ο άνθρωπος πραγματικά και ριζικά βασικά δεν αλλάζει ποτέ. Περισσότερο προσαρμόζεται. Και πώς το εννοώ αυτό. Ένας αλκοολικός περνάει χρόνια με τον εθισμό του, φτάνει σε ένα σημείο ότι βλέπει πως οι άνθρωποι γύρω του ή κάποιος τον έχει πιάσει και του λέει θα μπει σε κλινική, μπαίνει από μόνος του και μπαίνει στην κλινική, κάνει την αποτοξίνωσή του, βγαίνει έξω στην κοινωνία και συνεχίζει κανονικά τη ζωή του. Αυτός όμως, άμα κάτσει σε ένα τραπεζάκι καλός ή κακός, ναι, μεν θα παραγγείλει το νεράκι του ή την κοκακολίτσα του, όσο εσύ πίνεις τα μπυρόνια σου. Ωραία. Αλλά το μάτι του θα τρεμοπαίζει. Θα κοιτάει την μπύρα, θα λέει ρε φίλε, θέλω να πιω, θέλω να πιω. Μέσα του είναι ακόμα εθισμένο στο ποτό. Παρόλο που δεν θα πάει να το πιάσει και δεν θα το πιει. Ναι. Ένα αυτό. Ναι, άρα είναι καλός άνθρωπος εφόσον δεν το κάνει. Περίμενε, εγώ σου μιλάω για τον εθισμό. Ναι, βλέπεις ότι μέσα του ακόμα θέλει το ποτό. Ναι, δεν έχει αλλάξει εντελώς. Ότι ακόμα μεν θέλει το ποτό. Είναι σαν μέσα μια του ένοχη απόλαυσή του, ρε φίλε. Είναι σαν μια ένοχη απόλαυση. Φυσικά είναι ακόμα εκεί. Προχωρώντας. Πάμε τώρα σε αυτό που είπες με τον κακό και τον καλό άνθρωπο. Ναι, εντάξει. Ναι. Ωραία. Ένας κακός άνθρωπος στο να γίνει καλός, ναι. Ξαναλέω, δεν γίνεται. Προσαρμόζεται. Για να στο φέρω έτσι. Κάποιος είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει δολοφονήσει 5. Ωραία. Μπαίνει φυλακή, βγαίνει και μετά βγαίνει. Την επόμενη μέρα γιατί είμαστε Ελλάδα. Ναι, τέλος πάντων. Εντάξει. Και λέει ότι πλέον είμαι στη φυλακή, άλλαξα και τώρα είμαι καλός άνθρωπος. Ωραία. Η ερώτησή μου είναι, πραγματικά άλλαξε και είναι καλός άνθρωπος ή έχει μέσα του ακόμα το αίσθημα ότι ξέρεις τι, μ' αρέσει να σκοτώνω, θέλω να σκοτώσω και το ένα και το άλλο. Και με βάση αυτό. Αρέσει και τα λοιπά. Ναι, κατάλαβες πώς το εννοώ. Δηλαδή έπιασα αυτό σαν πολύ γενικό τέτοιο. Ναι, μιλάω γενικά για τις κακές πράξεις. Αυτός ο άνθρωπος που τώρα έχει βγει από τη φυλακή. Και καλά έχει φαίνομαι καλά. Τέλος πάντων, σε αυτή την ιστορία, ας πούμε, έχει σκοτώσει 5 ανθρώπους και βγαίνει φυλακή. Τώρα που έχει βγει από τη φυλακή, είναι καλός άνθρωπος. Ωραία. Ή έχει συνειδητοποιήσει ότι αν συνεχίζω και σκοτώνω ανθρώπους και κάνω κακές πράξεις, θα με μισούν, θα είμαι μέσα στη φυλακή και δεν μ' αρέσει η φυλακή. Ναι, και βγαίνει και προσαρμόζεται και αρχίζει και συμπεριφέρεται καλά παρά τις ορμές που έχει μέσα του, έτσι ώστε να συνυπάρχει μέσα στην κοινωνία. Άρα εσύ τα λόγια μου, μπράβο φίλε μου. Όχι, μπράβο. Ριζικά δεν έχει αλλάξει. Περίμενε όμως. Στο γύρω-γύρω. Ναι, αλλά περίμενε. Εφόσον δεν συνεχίζει να είναι αυτός ο κακός άνθρωπος που σκοτώνει και ράνει. Στη συμπεριφορά του. Ναι. Η συμπεριφορά μετράει σαν έναν άνθρωπο. Αν είναι να καθόμαστε και να σκεφτόμαστε το τι σκέφτεται ο καθένας και το τι έχει μέσα στο μυαλό του, ναι, αλλά... είναι μέσα στο μυαλό του. Ναι, ρε φίλε, αλλά θέλω να σου πω. Ενοχή απόλαυση, εντάξει, ο θάνατος δεν είναι ενοχή απόλαυση, αλλά είναι για το αλκοόλ, ας πούμε. Ναι, okay. Είναι μια ενοχή απόλαυση ότι ο άλλος θέλει να πίνει το κρασί του το βράδυ. Ναι, μαζί σου. Αλλά το θέμα είναι το εξής, ότι αν πάει και δεν το πιει αυτό το κρασί, δεν σημαίνει ενώ το έχει μέσα στο κεφάλι του ότι το θέλει και δεν το πιει, δεν σημαίνει ότι συνεχίζει να είναι αλκοολικός. Εφόσον δεν το κάνει να πάει να πιει αυτό το ποτήρι με το κρασί, δεν είναι αλκοολικός. Μέσα του είναι. Μπορεί. Ρε φίλε, και άκουμε. Μέσα του είναι. Αλλά εφόσον δεν το κάνει, δεν είναι. Τι είπες μόλις τώρα? Μέσα του είναι. Αδερφέ μου. Όχι, όχι. όχι. Πούλο. Όχι, δεν έχει πούλο. Έτσι όπως το λες, μέσα του είναι. Έτσι όπως το περιγράφεις εσύ μιλάμε. Ναι, αλλά δεν είχε. Που σημαίνει ότι πραγματικά δεν έχει αλλάξει. Γιατί να σου πω κάτι. Αν άλλο συνηθισμένο στο ποτό και μέσα στο φαίνεστε, αν του έρθει μια πολύ δύσκολη κατάσταση,
ένας χαμός καπιανού κοντινού του. Πού το ξέρεις ότι αυτός δεν θα ξαναγυρίσει το ποτό. Μέσα του το χρειάζεται. Ρε φίλε, αυτό είναι ανάλογα. Μέσα του το θέλει. Μπορείς το φαίνεστε και στη συμπεριφορά. Μπορείς το φαίνεστε και στη συμπεριφορά να μην, αλλά μέσα του πραγματικά δεν έχει αλλάξει. Και θα στο πάρω ένα βήμα παραπέρα. Αυτό μετά που, με το κακός και το καλός που πάτησες ένα λεπτάκι. Ένας καλός άνθρωπος. Ναι. Ωραία. Έχει περάσει μερικά προβληματικά χρόνια ή μια προβληματική περίοδο στη ζωή του, Ωραία. τον οποίο ψυχολογικά τον έχουν εγκρεμίσει κλπ. Και μετά αρχίζει και κάνει κακές πράξεις. Ωραία, ναι. Η συμπεριφορά του λίγο είναι. Άρα μου τέτοια. λες ότι αυτός που ήταν καλός είναι κακός. Ναι, περίμενε. Σου λέω αυτό. Πιστεύεις πραγματικά ότι ένας καλοσυνάτος άνθρωπος ο οποίος ήταν πάντα μέσα σε φιλανθρωπίες, βοηθούσε τον καθένα, το ένα και το άλλο, με μια μικρή περίοδο στη ζωή του ξαφνικά έγινε κακός, ή μέσα του πραγματικά είναι ακόμα καλός άνθρωπος, απλά επειδή υπάρχουν δύσκολες καταστάσεις τον έχουν βγάλει? Αυτό είναι διαφορετικό. Γιατί αυτό... Δεν είναι διαφορετικό. Είναι διαφορετικό. Σημαίνει ότι ο άνθρωπος δεν αλλάζει. Μέσα του από καλός παραμένει καλός. Γίνεται κακός, αυτό το κακός που περιγράφεις δεν είναι κακός άνθρωπος. Λέγεται αξιοπρέπεια στις μέρες μας. Ωραία. Όχι. Ναι, λέγεται αξιοπρέπεια στις μέρες μας. Όχι. Γιατί όταν τρως από. Περίμενε. Να περνάς δύσκολο. Εγώ το πήγαινα όχι σε τέτοιο βαθμό που λες. Εγώ σου λέω ένας καλός άνθρωπος που είναι όλη την ώρα ευγενικός, το ένα και το άλλο. Δηλαδή, ό,τι καλή πράξη μπορεί να σκεφτείς, την κάνει. Ναι. Περνάει μια δύσκολη περίοδο στη ζωή του. Ξέρω εγώ, έχει χάσει το σπίτι, στην οποία γίνεται πιο απότομος και πιο. Ναι, αυτό. Και ξαφνικά νευρικός. γίνεται. Βρίζει περισσότερο, πίνει περισσότερο, τσακώνεται, λεκτικά και τέτοιο. Είναι μια φάση του ανθρώπου αυτό. Ακριβώς. Άρα δεν έχει αλλάξει, παραμένει καλός άνθρωπος. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Λεωνίδα. Όχι. Να είσαι καλά. Κέρδισα, end of debate, πάμε παρακάτω. Όχι, γιατί έχει νόημα αυτό. Ναι. Έχει νόημα αυτό. Περίμενε. Πάμε, σ' ακούω. Να περίμενες. Ρε φίλε, αυτό λέγεται αξιοπρέπεια. Γιατί όταν όλα σου πάνε ανάποδα, θα πας και θα προσαρμοστείς εσύ. Δεν σημαίνει ότι από καλός γίνεσαι κακός και τέλος. Αυτό που πας και περιγράφεις τώρα λέγεται αξιοπρέπεια. Ο άλλος επειδή. Βασικά δεν λέγεται αξιοπρέπεια γιατί τώρα τόλμησα. Ο άλλος ότι γίνεται κακός και γίνεται πιο απότομος, βρίζει, πίνει, καπνίζει ό,τι θέλει. Ωραία. Δεν σημαίνει ότι είναι κακός άνθρωπος. Ακριβώς. Συνεχίζει να είσαι ο καλός άνθρωπος. Ναι, δεν διαφωνούμε σε αυτό το κομμάτι. Περίμενε, μη χαίρεσαι. Μη χαίρεσαι. Αλλά μερικές φορές η ίδια η ζωή σε αναγκάζει να το κάνεις αυτό. Ναι. Ωραία. Γιατί συνειδητοποιείς ότι έχουμε once in a lifetime κάθε στιγμή που περνάει. Ωραία. Η ζωή σου δεν αλλάζει Ναι, αλλά το θέμα είναι ότι η ζωή σου δεν σε αλλάζει, σε αλλάζει τη συμπεριφορά σου. Θέλω να πω, ας πούμε, έχω το καλύτερο παράδειγμα που θα μιλήσεις εσύ. Εσένα. Ναι. Που είσαι από τους καλύτερους ανθρώπους που ξέρω. Ωραία. Με μερικές καταστάσεις, εσύ δεν άλλαξες τη συμπεριφορά σου. Όμως, δεν παρέμεινες καλός άνθρωπος. Ρε φίλε. Άρα πραγματικά δεν άλλαξες. Ναι. Δεν διαφωνούμε σε αυτό. Αλλά αυτό λέγεται αξιοπρέπεια αυτό το κομμάτι. Δεν διαφωνούμε σε αυτό, τα ακούσατε μόνοι σας. Ναι, αυτό που περιγράφεις αυτή τη στιγμή είναι αξιοπρέπεια. Όχι, δεν μιλάω για την αξιοπρέπεια. Δεν έχει κανένα σχέση με αυτό. Εγώ σου μιλάω Αυτό που το παράδειγμα που έφερες με εμένα είναι αξιοπρέπεια. Ναι, σίγουρα. Ναι. 100%. Ωραία. Απλά το θέμα είναι ότι εσύ δεν άλλαξες τον εαυτό σου, δεν άλλαξες εσύ πραγματικά, άλλαξες τη συμπεριφορά σου. Να σε πάω στο άλλο κομμάτι τώρα, να σου άλλο πάει ο κομμάτι. εγκέφαλος. Εσύ το βλέπεις γιατί είσαι εσύ. Κάθε άνθρωπος που ξέρουμε έχουν όλοι τους 1.000.000 διαφορετικές απόψεις για μένα. Εννοείται. Και για σένα και το οτιδήποτε. Εννοείται. Άρα δεν υπάρχει μόνο μία πλευρά του καλού και του κακού και τα λοιπά όλα αυτά. Εννοώ με την έννοια ότι είναι αντικειμενικά τελείως. Αυτό είναι άλλη, δεν είναι υποκειμενικά, κουβέντα. αλλά είναι μια άλλη κουβέντα Για αυτό. επόμενο Ωραία. podcast. Και μετά να σε πάω και να σου πω ότι είναι αξιοπρέπεια αυτό το πράγμα. Γιατί μετά από ένα επίπεδο και μετά πας και βάζεις όρια, ρε φίλε. Δεν αφήνεσαι πλέον ναι. free παντού και όλους. Ρε φίλε, ναι, κοίτα, Free. άκουμε λίγο. Και πριν πεταχτείς, σε αυτό δεν διαφωνούμε. Το θέμα ποιο είναι. Ναι. Τι είπε. Το θέμα ποιο είναι. Τέλεια. Ότι εσύ μιλάς. Τι είπες, δεν άκουσα τι είπες. Το θέμα Τι της είπες, μιλάς. τι είπες. Ναι. Είπα. Ότι δεν. Το θέμα είναι. Ότι δεν. Εσύ μιλάς. Ότι δεν. Για το θέμα της αξιοπρέπειας δεν Ότι δεν. διαφωνούμε. Α, εντάξει. Δεν διαφωνούμε, ωραία. Στο θέμα της αξιοπρέπειας. Α, εντάξει. Ωραία, το θέμα ποιο είναι. Ότι εσύ Ναι. μιλάς στην αλλαγή συμπεριφοράς και να βάζεις όρια. Ναι. Το θέμα είναι ότι εγώ σου λέω, εσύ, σαν Λεωνίδας, είσαι μέσα σου ένας καλός άνθρωπος. Ωραία. Το ότι άλλαξες λίγο τη συμπεριφορά σου,
προσαρμόστηκες στο να βοηθήσεις τον εαυτό σου και έθεσες κάποια όρια, δεν σε άλλαξαν σαν άνθρωπο. Ο άλλος μπορεί να σε βλέπει ότι και καλά άλλαξες, αλλά εσύ πραγματικά δεν άλλαξες. Ο άλλος που είναι φίλος σου, επειδή του έχεις βάλει κάποια όρια, μπορεί να πει: κοίτα ρε τον Λεωνίδα πώς έχει αλλάξει. Αλλά εσύ παραμένεις ο ίδιος ο Λεωνίδας, απλά δεν αποδέχεσαι τον μαλάκα. Ναι. Δεν σημαίνει ότι έχεις αλλάξει και έχεις γίνει ξαφνικά ο σνομπάρας και έχω γίνει κακός και το ένα και το άλλο. Σας γράφω. Όχι, παραμένεις καλός άνθρωπος, απλά έχεις βάλει μερικά όρια. Που σημαίνει ότι άλλαξες την συμπεριφορά σου, όχι τον εαυτό σου. Ναι, αλλά θέλω να Είμαστε σε εντάξει. εξηγήσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να σε εξηγήσω ότι και αυτό είναι κομμάτι του εαυτού μου. Άρα άλλαξα κομμάτι του εαυτού μου για να γίνει αυτό. Κομμάτι, όχι τον εαυτό σου. Ναι, αλλά αυτό το κομμάτι προσωπεύει το εαυτό μου. Άρα είναι και ο αυτός μου μέσα. Ναι. Πω, θα κάνουμε 3 ώρες αυτό το βίντεο, ρε φίλε. Δεν θα τελειώσει ποτέ. Δε, αλήθεια. Ναι. Έχω δίκιο, Όχι. προχωράμε μπροστά και all good. Τα ντοκουμέντα θα δείξουν ότι και έχεις συμφωνήσει μαζί μου και έχεις πέσει στα λόγια μου Εγώ έχω δίκιο. και θα μας πούν κάτι Κατά τη τα δικιά σχόλια. μου, κατά τη δικιά μου άποψη και την μονόβλεπη δικιά μου άποψη. Τα σχόλια. Τα θα μας σχόλια πούν από ποιος τα παιδιά. κέρδισε και ποιος Ωραία. έχει δίκιο. Ωραία. Παρακαλώ. Εντάξει. Λοιπόν, κέρδισα, χαίρομαι. Ναι, πάμε. ωραία. Κοίτα, ό,τι σε βοηθάει να κοιμηθείς το βράδυ. Ναι. Ό,τι σε βοηθάει. Ναι. Ναι, οκ. Αλλά το θέμα είναι ότι πέρα από αυτά εδώ πέρα που έχω κρατήσει, είχα κρατήσει άλλο ένα μικρό κομματάκι ότι. Πώς να το θέσω, ωραία. Βλέπετε, όταν χάνεις μια συζήτηση και είναι ένα debate, πρέπει γρήγορα να αλλάξει το topic. Έτσι λίγο να σώσεις μούρι. Αλλά τέλος πάντων, πάμε. Ναι, Ωραία, τι πάμε. άλλο έχεις κρατήσει από Εσύ. Όχι, θα μείνω στο ίδιο. Άσο το άλλο. Θα πάμε απευθείας. Όχι, εντάξει. Όχι, πάμε στα άλλα. περίμενε. Εσύ δηλαδή πιστεύεις ότι κάποιος δεν πρόκειται να αλλάξει ποτέ για κανένα λόγο. Θα παραμένει να είναι το ίδιο κακός άνθρωπος. Όχι, θα μείνουμε σε αυτό το topic, δεν θα αλλάξω άλλο. Okay. Θα μείνουν 2 topics αυτό το βίντεο και το game. Δεν με Αν νοιάζει. θες να το πάμε τόσο ασπρόμαυρο, γιατί εννοείται αυτό το θέμα δεν είναι ασπρόμαυρο. Εντάξει, υπάρχει η γκρίζα, αλλά ναι. Γεγονός ότι μιλάμε για κακός και καλός το έχουμε φέρει σε Είναι πολύ με τα δικά μας είναι όρια, έτσι. Δεν είναι φίλε. ότι δεν καλά είσαι καλός άμα κάνεις αυτό, είσαι κακός άμα κάνεις αυτό. Ρε φίλε, το θέμα για μένα είναι ότι Είναι υποκειμενικά. ένας άνθρωπος, καταρχάς ο χαρακτήρας και το εγώ του ανθρώπου προσαρμόζεται σχετικά, να το πω γρήγορα. Θεωρώ ότι όπως λένε ότι τα καλύτερα χρόνια για να μάθεις είναι όταν είσαι εξής 15 με 22, 23 κάπου εκεί. Ενώ να απορροφάς γνώση με Είναι διαβάζεις επειδή τρως τα βιβλίο. πιο πολλά λάθη σου και από τα λάθη σου μαθαίνεις. Άρα προσαρμόζεται αυτό σου. Προσαρμόζεσαι! Αγόρι! Όχι. Προσαρμόζεσαι ακριβώς. Προσαρμόζεσαι με την έννοια ότι αλλάζεις. Βλέπεις ότι πάω, παίρνω το δίσκο π.χ. στο service και το ρίχνω πάνω στον πελάτη. Ναι, δεν φταίει ο πελάτης, εγώ είμαι βλαμμένος. Ναι, αλλά παραμένω σερβιτόρος. Όχι, θα σε απολύσει το αφεντικό ρε φίλε και θα σου πει καλώς ήρθες στην οικογένεια. Το ξέχασα αυτό. Ζούμε στην Ελλάδα 2.0 και όλοι είναι εκεί. Επειδή μεταξύ μας δεν θα βρούμε άκρη, πάμε στο τελευταίο κομμάτι. Βασικά, θες να πεις το μικρό πράγμα που ήθελες, που έχεις κρατήσει, ή θες να πάμε στο... Το σκέφτομαι να το κρατήσουμε για επόμενη. Είναι για debate ή είναι μπαμπά να πούμε? Πάλι debate, αλλά βλέπω να παίρνει 3 ώρες αυτό το debate. Ωραία. Να το αφήσω για. Το κρατάμε, το κάνουμε λίγο Ωραία. to the side. Ωραία. Λοιπόν, φτάσαμε κυρίες και κύριοι στο τελευταίο segment του επεισοδίου Ναι. και όπως θέλουμε να το κάνουμε και μια μικρή παράδοση στο κανάλι. Η υπόψη να ξέρετε ότι αυτό επειδή δεν είναι όπως το προηγούμενο, να πούμε. Ότι Ναι. δεν είναι κουιζάκι, απλά μου είπε το concept. Αυτό, ωραία. Οπότε εγώ πήρα κάποια κομμάτια δικά μου. Ναι. Ο Λίσανδρος κάποια κομμάτια Αυτό, δικά του. να το πούμε Έτσι. λίγο καλύτερα. Για πες το Φτάσαμε λίγο. στο κομμάτι του game. Όπως είδατε και στο πρώτο επεισόδιο που ήταν ιδιαίτερα απλό, κάναμε ένα μικρό κουιζάκι general knowledge που του έκανα μερικές ερωτήσεις. Και σήμερα θα παίξουμε άλλο ένα game που δεν είναι τόσο ερώτηση συγκεκριμένα. Θα μου πάρεις λίγο καφέ. Άμα θες. Ναι, για βάλε μου λίγο καφέ. Τελείως ο καφές δεν μου έλεγα, αυτό είναι το πρόβλημα. Α, έχει και δίπλα. Ρε, γιατί τα κρύβεις αυτά ρε. Ναι, αυτό είναι από Γουατεμάλα. Α, είναι από Γουατεμάλα. Έχει και τους κόκκους μέσα. Άντε καλά.
Εισηγίες. Yes. Εδώ μεταξύ καφέ τώρα σε καρδούλες και κώδικα εδώ πέρα που γράφεται. Για να έχεις. Ναι, και Θα έχω άσπρα μουστάκια από το αφρόγαλα τώρα, αλλά εντάξει. δεν πειράζει. Ναι, δεν πειράζει. Λοιπόν, Έλα, πάμε. Τι Ναι, είχαμε πριν. και στο- Α, για το game λέγαμε. ναι, μπράβο, σήμερα έχουμε κάτι λίγο fun. Εντάξει, Ε, εμένα και μου άρεσε βασικά- η ιδέα αυτή που Ναι, είχες. και βασικά είναι on topic. Όταν μου είχε πει ο Λεωνίδας που είχε αναλάβει το σημερινό βίντεο και το σημερινό σενάριο, μου Για είχε τα, πει ότι σκόκκινες θέλουμε να σημεούλες ασχοληθούμε μας. πολύ με το red flag. Οπότε λέω κι εγώ ας παίξουμε ένα ωραίο παιχνιδάκι, το οποίο... Κοίτα, επειδή έφερα και το άλλο το debate, μπορείς να παίξεις τώρα λίγο πάνω αυτοσχεδίαση. Να δω τι βλάκες θα πεις και να δω τι πιστεύεις, τι δεν πιστεύεις, Οκ. έτσι. Και ναι, ναι. το σημερινό γκέιμάκι είναι καθαρά άποψή μας. Δεν είναι Αφρόγαλα. έτσι τα πράγματα. Με συγχωρά, ναι. Είναι το παιχνίδι Red Flag or Green Flag. Εντάξει, Ο τρόπος που θα γενικότερα- το παίξουμε είναι ότι θα διαβάζουμε ο καθένας. Έχουμε μαζέψει συνολικά 20 σεναριάκια. Τόσα Ναι, δεν εγώ είναι, έχω μαζέψει 10. Ο Λεωνίδας έχει μαζέψει δικά του 10, εγώ έχω άλλα δικά μου 10. Θα διαβάζουμε το σενάριο, ένας, ένας. Ναι, και Και άμα ο το άλλος- βλέπουμε κακό ή καλό, Ναι. αλλά όχι Φάουλ ή όχι. Ή υποκειμενικό και το διάβασμα, όμως. Όχι την Καθ- αντικειμενικότητα, πώς το Καθαρά βλέπουμε δικιά εμείς. μας άποψη. Καθαρά Ναι, δικιά ναι. μας άποψη. Έχει ο Λίσαντος άδικο σε όλο το βίντεο. Ναι. Όχι. Έχει δίκιο ο Λεωνίδας. Ναι. Λοιπόν, Ξεκινήσεις εσύ, ξεκινήσω εγώ. Κάτσε να πω λίγο. Εδώ πέρα ό,τι στις θες, σημειώσεις. ό,τι θες, ό,τι θες. Λίγο πιο κάτω. Α, το έχω σε διαφορετική σελίδα. Ωραία. Κάτσε να μπω. ξεκινάς, ξεκινάω. Θέλεις να το πας. Πέτρα ψαλίδι χαρτί, ποιος ξεκινάει. Πάμε. Έλα. Ωραία. Πέτρα ψαλίδι χαρτί, επιστολή. Θαλάσσιος δράκος, νίκησα. Και περίμενα θα έκανα μόνο αυτό την πλάκια. Ωραία, πάμε. Red flag, green flag, σενάριο 1. Δεν ποστάρει ποτέ τη σχέση σας στα social, λέγοντας ότι του αρέσει να κρατά την προσωπική του ζωή ιδιωτική. Red flag or green flag. Κοίτα, θα σου πω, εγώ το θεωρώ λίγο θετικό. Green flag δηλαδή. Ναι, ναι, Οκ. εντάξει, θετικό αρνητικό, προτιμώ να τα λέμε λίγο έτσι. Ναι, εντάξει. για το βίντεο το λέω. Άντε, ας το λέμε για το βίντεο, αφού νίκησε το πιστόλι σου, το θαλάσσιο δράκο μου, να το πάμε έτσι. Λοιπόν, τι ήταν η ερώτηση για τη διάσπαση προσοχής. Δεν ποστάρει ποτέ τη σχέση σας Ναι. στα social, λέγοντας ότι του αρέσει να κρατά την προσωπική του ζωή ιδιωτική. Ναι. Κοίτα, το θεωρώ green flag Ναι. σε βατό επίπεδο, γιατί εμένα αντικειμενικά, το ξέρεις κιόλας, δεν μ' αρέσει τώρα ρε φίλε να κάθομαι να ανεβάζω κάθε 3 και λίγο με ποιον είμαι, με πού είμαι και τι κάνω και τι ράνω. Να. Δηλαδή ναι, okay, θα ανεβάσω κάποια πράγματα Πού και πού. Ναι, όλοι ανεβάζουμε. Ωραίος καφές. Ναι. Αλφας δυνατής ποιότητας, έλα. Βεβαίως. Σιγές. Αλλά αυτό το αφρόγαλα ρε φίλε, Ναι, άστα. έχει καταστραφεί ρε. Πώς το έφτιαξε έτσι. Δεν ξέρω ρε φίλε. Κατσίκας είναι. Δεν ξέρω φίλε. Τέλος πάντων. Είναι μύθος. Μύθος. Όλο αυτό το Μεγάλος. Ναι, καμίς. Εντάξει. Πολύ άμστερ. Έλα, άσε με λίγο να απαντήσω. λέγε. Δεν τα έχουμε καταστρέψει. Λοιπόν, ρε φίλε το θεωρώ θετικό. Εντάξει, ναι, οκ, δεν σου λέω να μην ανεβάζει. Δηλαδή, οκ, ανέβαζε, εντάξει. Αλλά τώρα να είμαστε κάθε μέρα, όλη μέρα να βλέπω στόρια που είμαστε για καφέ. Πες ότι Ναι. είσαι σε σχέση με την κοπέλα σου και να βλέπω κάθε μέρα να ανεβάζεις καφέ, να ανεβάζεις ποτό, να ανεβάζεις φαγητό, να ανεβάζεις που πήγατε βόλτα στο πάρκο, που πήγατε βόλτα στη θάλασσα, που κάνετε το ένα, που κάνετε το άλλο. Εντάξει, δεν σου λέω τώρα να είστε διακοπές και να ανεβάζετε λίγο το τι κάνατε και τέτοια. Όχι όμως τα 100. Πώς λέγονται, highlight. Τα 100 highlight τέλος που πάντων, φτιάχνουν, ναι. έχουν κάνει ολόκληρο tour όλη τη γη και σου έχει βάλει 500 εκατομμύρια. Βέβαια μου αρέσουν αυτά γιατί βλέπω και άλλα πράγματα. Αλλά αυτό είναι άλλο. Αυτό είναι άλλο Εντάξει, πράγμα. όχι, ότι. Αλλά ναι, εντάξει. Απλά Πάμε δεν είναι λίγο... ότι δεν είναι red flag. Ναι, όχι, δεν το βλέπω σαν. Αυτό, ναι, όχι. Εντάξει. Ναι, το Καμία βλέπω. διαφωνία από μένα. Ναι. Συμφωνώ απολύτως. Θέλεις να τα πας όλα εσύ, να τα πάω μετά εγώ. Όχι, πάμε ένας-ένας. Ένας. Ωραία. Λοιπόν, έχω κρατήσει εδώ. Βγαίνεις με κάποια
Για κάποιο καιρό, Ναι. ωραία. Και σου λέει ότι δεν της αρέσει τόσο πολύ να επικοινωνεί από μηνύματα κτλ. Και προτιμά όταν είναι να μιλήσετε πιο πολύ συναισθηματικά και αυτά, να βρίσκεστε από κοντά. Παρά τώρα να είστε από μηνύματα ή από voice call. Γενικά να μιλάτε από κοντά ή όπως είπες συναισθηματικά, δηλαδή πιο σοβαρά. Ρε φίλε, ναι, είναι λίγο πιο πολύ in person, να προτιμάει να είστε πιο πολύ δεμένοι στο από κοντά. Δεν σου λέω να γίνετε κολιτσίδα, βέβαια όταν είσαι σε μια σχέση τον αγαπάς αυτόν τον άνθρωπο. Εντάξει. Αλλά σου λέω στις αρχές που δεν τον έχεις γνωρίσει και τα λοιπά και το βλέπεις και μπορεί να σου χαριστεί κάποιος, δεν λέμε για μας. Κάποιος μπορεί να σου χαριστεί. Το απλά να σου είναι έτσι. Πώς το βλέπεις? Green flag. Green flag. Δηλαδή αν άλλος προτιμάει, ξέρω, αντί να μιλάμε από μηνύματα να είναι το face to face, εντάξει, γιατί όχι. Ναι, οκ. Απλό, εντάξει. Εντάξει, δεν ήταν κάτι δύσκολο, το ξέρω, Όχι, δεν όχι. σε ξέρω, αλλά επαναλαμβάνω λίγο κάποια. Δεν ξέρω τώρα. Κοίτα, να κρατάμε τα μηνύματα και τα τηλέφωνα περισσότερο για απλά γρήγορες συνεννοήσεις και από όταν είμαστε από κοντά να τα αναλύουμε όλα, δεν το θεωρώ καθόλου. Ναι, και εγώ το βρίσκω ψωλογικό, Καθόλου είναι red flag. αλήθεια. Πάρα πολύ normal. Ναι, Εντάξει, ίσως οκ. κάποιος που έχει φαγωθεί στα social media να λέει αχ, τι λέει τώρα. Ναι, ναι. Οκ. Σενάριο για μένα νούμερο 2. Στο τρίτο ραντεβού. Γιατί το λες να ρε μάνα. Τόσο πολύ σε ενόχλησε αυτός ο καφές. Ξεχνάς ότι κάνουμε ερωτήσεις. Ναι, σενάριο. Έλα, προχώρα, έλα, προχώρα. Λοιπόν, στο τρίτο ραντεβού σου λέει ότι κρατάει ακόμα επαφή με 2 πρώην. Όχι ένα, 2. Αλλά μόνο φιλικά. Σχέση σου τώρα, έχεις βγει τρίτο ραντεβού, πας να ξεκινήσεις κάτι και εκεί που κουβεντιάζεται σου λέει αχ, και να ξέρεις, Λεωνίδα μου, εγώ κρατάω γενικά σχέση με την πρώην μου. Είμαστε φιλικά μόνο, να ξέρεις. Κοίτα, Red flag ή green flag? θα σου πω Yes. ότι εξαρτάται τον άνθρωπο, έτσι. Και το τι σχέση είχαν μεταξύ τους. Τώρα πρώην εννοείται πάμε σε ερωτικά. Πρώην. Ναι, είναι λίγο ύποπτο να κρατάς, αλλά θα σου πω, στην τελική πιστεύω ότι οι άνθρωποι αλλάζουν προφανέστατα. Και δεν είναι Ρε ότι φίλε. μένουν. Περίμενε. Ναι. Εντάξει, μπορεί να γυρίσει για κέρα του, εντάξει, το ξέρουμε, τα έχουμε φάει αυτά τα σκατά. Αλλά, άσο αυτό στην άκρη, αν όντως, γιατί ποτέ δεν ξέρεις τις σχέσεις των ανθρώπων μεταξύ τους, και αν όντως έχει ξεκαθαριστεί και οι δύο έχουν προχωρήσει μπροστά, Με 2 πρώην. Όχι έναν πρώην. Με 2. Θέλω να σου πω, εγώ δηλαδή θέλω να σου πω ότι ναι, μεν εκεί πες σου έλεγε ότι είναι ένας πρώην. Είμαστε ακόμα φιλικά γιατί πες το χύψη λόγο. Αλλά με 2. εντάξει, το 2 μου ακούγεται λίγο πιο πολύ. Κοίτα, στην τελική ό,τι πιστεύεις, απλά για να σου ξεκαθαρίσω το Ναι, τέτοιο. οκ. στο λέω. Εντάξει, κοίτα, θα σου πω είναι ανάλογα με τις σχέσεις που έχει με τους ανθρώπους. Αλλά όταν τα ακούς, άμα δεν έχεις κάποια αιτιολόγηση ή κάτι, Να. είναι λίγο red. Αλλά αν έχει μία. Για να πω. Το μάνα θα ακουστούμε στο βίντεο. Παραθέω μου, αδερφέ. Έλα. καλά. Έλα, τελείω, έλα. Άντε, ναι, Πούλο. Συγγνώμη. Πω. Κάνω βίντεο, μην ενοχλεί. Τώρα θα μπει. Σε γκρι. Ναι, θα μπει αυτό το τελευταίο. Να ακούει τη φωνή του αδερφού μου. Ρε φίλε, και πιστεύω ότι ανάλογα τι μπορεί να έχεις περάσει με τον κάθε άνθρωπο, και ας είναι και 2 και ας είναι 5, ας είναι 10. Εντάξει. Παραπάει τώρα να έχεις τόσο μεγάλο κύκλο, εκτός αν υπάρχει επιβεβαίωση και ούτω καθεξής που είπαμε και πριν. Αλλά αν υπάρχει όντως κάποιος σοβαρός λόγος, επειδή νιώθω ότι είμαστε one time, που έχω πει ανεπανελειμμένες φορές και το ξέρεις αυτό, και υπάρχει φυσιολογικό πλαίσιο σχέσεις μεταξύ τους. Οκ, να σου πω κάτι. ακούω. Πάμε λίγο. Red flag or green flag? Πάμε λίγο. Έλα. Καταλάβεις, όχι, δεν έχεις καθόλου άδικο σε αυτά που Ρε λες. φίλε, άμα το πάμε έτσι όπως το είπα, green. Άμα είναι απλά έτσι ότι κρατάει επαφές και μου το κρατάει κρυφό, red. Άρα red ή green. Έλα, βάλ το red τώρα γιατί δεν μου το εξήγησε έτσι και μου το έπαιξε Flag. απλά έτσι χύμα. Σου είπα, ναι, οκ. Εντάξει, Ωραία, πάμε μην σειρά. το κρατάμε. Λοιπόν, για μένα είναι δεύτερη τώρα, Ναι, δεύτερη. Ωραία.
όταν έχετε διαφωνία Ναι. με την κοπέλα σου, προτιμά να απομακρύνεται από σένα εκείνη τη στιγμή, άμα είστε από μηνύματα κλπ. Ή αν είστε από κοντά σου, αλλάζει το θέμα, μέχρι να περάσει λίγο κάποια ώρα να το σκεφτεί, να το νιώσει μέσα της κτλ. Και μετά να σου εξεφράσει το τι πραγματικά νιώθει και αισθάνεται κτλ. Κοίτα, επειδή κάνω ακριβώς το ίδιο πράγμα, θα πω green flag και η αιτιολόγησή μου είναι ότι προτιμώ να έχει περάσει λίγη ώρα για να ηρεμήσει το κεφάλι μου Ναι. και να επιστρέψω και να το συζητήσουμε λογικά, ότι η συζήτηση θα γίνει, περάσω μερικές ώρες, να ηρεμήσω, να μην πω κάτι που δεν θέλω να πω, Ναι. ξέρεις, πάνω στο γκαυγά και στο θυμό Ναι, μου στο θυμό, ναι. και επιστρέφουμε, το πιάνουμε, θα γίνει σίγουρα η συζήτηση, δεν την αποφεύγουμε. Βέβαια Απλά είναι δώσουμε αλήθεια λίγο- να ξέρεις ότι. Περίμενε, το λες άρα green, Ναι, εγώ το λέω green green. Ναι. Να ξέρετε ότι συνήθως όμως ότι όσο υπάρχει η ένταση κτλ. Συνήθως εκδηλώνονται και πολλές αλήθειες και παράλληλα πολύ ίσως τη στιγμή στο τι νιώθεις χωρίς να είναι η πραγματικότητα. Ναι, ρε φίλε, δηλαδή, θέλω να σου πω. Άμα τσακωνόμαστε, ας πούμε, εγώ και εσύ και σου γύρισα. Όπως πριν. Ναι, όπως πριν. Και πάνω στο θυμό μου σου πω, Λεωνίδα, η ανάσα σου βόθρος. Ναι, εντάξει. Κατάλαβες. Α, δεν ακούγεται ωραίο. Δηλαδή, Ναι, από την εντάξει. άλλη να σου πω, ρε Λεωνίδα, ξέρω εγώ, η επιστήμη έχει δείξει να πλύνεις λίγο παραπάνω τα δόντια. Να στο φέρω κάπως καλύτερα. Ναι, εντάξει, με πιο κατάλαβες, χιουμοράκι. Ναι. Όχι πιο χιουμοράκι, απλά με τρόπο. καλύτερη Ναι. αιτιολόγηση, δηλαδή με καλύτερο τρόπο. Ναι, από το να οκ. γυρίσω να σου πω κάτι τόσο ντόμπρα που θα σου ακουστεί κακό. Ναι, και να Κατάλαβες. τσακωθούμε χωρίς λόγο. Αυτό, ναι. Ενώ ήταν πάνω στην ένταση. Ακριβώς. Οκ. Λοιπόν, Για πάμε, δικαιώσου. πάμε παρακάτω. Το άτομο σου λέει ότι η καριέρα της ή του είναι προτεραιότητα για τα επόμενα χρόνια και ίσως αυτό επηρεάσει τον χρόνο που θα περνάτε μαζί. Ναι. Red flag or green flag? Κοίτα, θα σου πω green flag γιατί. Green flag. Ναι, γιατί επενδύει στον εαυτό του και όταν επενδύει κάποιος άνθρωπος στον εαυτό του γίνεται καλύτερος άνθρωπος και αυτομάτως μετά έχει να δώσει και παραπάνω Okay. από το να μένει πίσω. Πάμε. Έτσι το βλέπω εγώ. Εντάξει, okay. Πάμε. Ωραία, κοίτα, έχω μπόλικες εδώ, Πες την επόμενη. αλλά πάμε, έλα, μην τα καθυστερούμε τώρα, Ωραία. να πάμε λίγο πιο γρήγορα. Όταν βγαίνεις με φίλους, ωραία, και είναι μαζί Ναι. η δικιά σου, αρχίζει και γίνεται πολύ πιο κοινωνική ενώ είναι εσωστρεφή σαν άτομο. Ναι. Όχι ότι είναι αρνητικό να είσαι Οκ, εσωστρεφής, ναι. ωραία. Και μπορεί να πετάξει κάνα φλερτ σε κάποιον να εννοείστε μαζί. Αλλά στην πλάκα, έτσι, δεν σου λέω τώρα σοβαρά. Π.χ. η δικιά σου να έρθει να μου πετάξει εμένα μια μαλακία, αλλά δεν το εννοείς σοβαρό, απλά για την πλάκα ή απλά να κάνει ένα compliment. Θα πω red flag. Θα ήταν green flag. Δεν σου λέω τώρα να κάτσει να μου την πέσει. Όχι, ναι, κατάλαβα. Κατάλαβα, σου λέω. Πω, Ένα compliment. θα σου πω green flag. Το συγκεκριμένο red flag γιατί μου είπες ότι ο χαρακτήρας αλλάζει εντελώς όταν Ναι, βγαίνει έτσι έξω όπως και το είπα είναι γενικό. ότι. Αυτό είναι red flag. Ναι. Τώρα, άμα ήταν γενικά ο χαρακτήρας έτσι, ίσως υπήρχε λίγο ένα ok. Και ήταν κομπλέ. Αλλά όχι, αυτό που είπες red flag. Οκ, Δεν οκ. το λες εντελώς. Το αλλάζει, δηλαδή ο άνθρωπος είναι καλό. Λοιπόν, Είναι πάρα πολύ καλό. Όσο αλλάζει ο άνθρωπος, να ξέρεις, είναι εξέλιξη. πάμε. Στις συζητήσεις για το παρελθόν μιλάει αρνητικά για τους πρώην της. Φάουλ. Γιατί Φάουλ. έχεις μάθει πολλά από αυτούς, γιατί αν δεν είχες περάσει από αυτούς τους ανθρώπους, δεν θα ήσουν αυτός ο άνθρωπος που είσαι σήμερα. Ναι. Δηλαδή ουσιαστικά ότι Ρε φίλε, άμα φταίνουν όλοι οι πρώην, μήπως ναι, τελικά. μάλλον κάποιος Και ο φταίει, κύριος άλλος. παρανομός Δεν είσαι γίνεται, εσύ. δεν γίνεται πάντα να φταίνει άλλοι, Αυτό, κάποτε θα ναι. φταίεις κι εσύ. Το έχει πει ένας σοφός γέροντας κάποια εποχή, όποιος ξέρει, ξέρει. Ναι. Αλλά ναι, Στο Ιαπωνία, bro. όχι, όχι. Λέγε. Για αλλού Ωραία, πάμε, ήμασταν, πάμε, αλλά πάμε. όποιος ξέρει, ξέρει θα πω εγώ. Πάμε, λέγε. Λοιπόν, σου λέει από νωρίς ότι έχει μεγάλο θέμα με την κτητικότητα και τη ζήλια που λέγαμε. Ναι. Αλλά παράλληλα σου λέει ότι προσπαθεί να το φτιάξει, αλλά παρότι που έχει περάσει ένα διάστημα, όχι μιας εβδομάδας, ας πούμε κάποιοι μήνες,
Βλέπεις ότι συνέχεια αυξάνεται και δεν είναι Και καλά προσπαθεί να το. Ναι, όχι, red flag. Red flag. κακό, Ναι, ρε φίλε, γιατί άμα όλη την ώρα σου λέει προσπαθώ να το δουλέψω. Βλέπεις Αλλά... κάποιες φορές όμως να κάνει μία αλλαγή, αλλά μετά δεν την κάνει. Εντάξει, φίλε, άμα είναι στις 10, η 9 είναι ζήλια και μία είναι και καλά η αλλαγή, αλλά διατηρείται το 9 στα 10 φορές δεν είναι ζήλια, δεν έχει αλλάξει τίποτα. Ναι. Οπότε red flag. Οκ. Ωραία. Λοιπόν, Για πάμε. Μην τα ξανακουνήσεις γιατί ήταν όριο να φύγει το μικρόφωνο. Ευτυχώς δεν φύγανε τα ποτήρια. δεν πειράζει, δεν πειράζει. Ωραία. Λοιπόν, Σε ακούω. συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε. Λοιπόν. Τι έχει το πλάνο σου. Όταν διαφωνείτε, η σχέση σου εννοείται, Ναι. κάνει χιούμορ για να χαλαρώσει την ένταση. Κοίτα. Green flag με την έννοια ότι. Green flag, okay. Ναι, θα σου πω γιατί εντάξει, το να είσαι all time σοβαρός, ναι, σύμφωνοι, σε κάποιες περιπτώσεις πρέπει να είσαι σοβαρός. Αλλά το να έχεις λίγο χιούμορ πιστεύω ότι είναι ένας καλός τρόπος να χαμηλώσουν λίγο οι εντάσεις Ναι. και να μην γίνουν απότομα πράγματα όπως λέγαμε πριν που συζητάγαμε. Δεν Ε, ξέρω, εσύ πώς το βλέπεις αυτό, Ρε φίλε, θέλεις να σου πω κάτι. σοβαρότητα. Όταν έχει να κάνει με διαφωνία, θεωρώ ότι δεν πρέπει να υπάρχει χιούμορ εκεί μέσα. Δηλαδή, όταν έχει τελειώσει η διαφωνία και η κουβέντα που έχετε κάνει, είναι ok, όλο το χιούμορ φέρε πίσω την ένταση μας στο χιούμορ, αλλά όσο είναι μέσα στη διαφωνία, κράτα λίγο σοβαρότητα, ρε φίλε. Δηλαδή, είσαι Άρα μέσα έχω λίγο δίκιο, πέρα. καλά τα λέγαμε πριν. Συνέχισε, πάμε παρακάτω εσύ. Άντε καλά, να μην το παραλάβουμε γιατί θα μείνει μόνο αυτό στο βίντεο και εντάξει. Ναι, πάμε. Λοιπόν, είσαι τώρα με τη σχέση σου Οκ. και σου λέει ότι θέλει αρκετό προσωπικό χρόνο Αχα. μέσα στην εβδομάδα για δεν σου λέω τώρα 1-2 μέρες. Γιατί εντάξει, είναι Αρκετό φυσιολογικό χρόνο. κάποιος Αρκετό να θέλει το χρόνο του. Λέω λίγο παραπάνω από το φυσιολογικό το δικό σου. Κοίτα, θα πω green flag στην περίπτωση που δεν μένουμε ακόμα μαζί Okay. και στην περίπτωση που είναι 2 με 3 μέρες, max 3. Εγώ σου λέω πάνω από 1-2 μέρες. Άμα το πάμε Γιατί σου πάνω, λέω να απαιτεί πολύ χρόνο προσωπικό και να μην είστε τόσο πολύ δεμένοι, να το πω έτσι. εντάξει, άμα πιστεύω πάει πάνω από 3 μέρες και είναι Χάνεις ξέρω εγώ, το 4, ναι, Χάνεις αυτό τη κάπου σχέση σου, χάνεις ναι. λίγο τη σχέση και είσαι ξέρω εγώ 2 φίλοι που κάνετε λίγο κάτι παραπάνω και απλά συναντιέστε ξέρω εγώ τα σουκού. Ναι, okay. Οπότε άμα το πας μέχρι εκεί τότε είναι red flag. Αν όμως είναι ξέρω, εγώ, μέχρι 3 μέρες δεν το προσωπικό αποκαλεί χρόνο σχέση μετά. και αυτό. σίγουρα δεν μένουμε μαζί, 2 με 3 μέρες λέω, τότε οκ, λογικό. Και τις υπόλοιπες 4 μέρες μιλάμε, ξέρω εγώ, το κλασικό. Cool. Στο αυτό, λοιπόν, Για πάμε. πηγαίνοντας παρακάτω, σε βγάζω λίγο από το κομμάτι των σχέσεων και σε πάω στον εργασιακό χώρο. Περίμενε. Πω, δεν έχω φτιάξει για τέτοια. Είχα φτιάξει πιο πολύ για σχέση. Δεν πειράζει. Μπορείς να το μοντάρεις ή... Θα κάνω λίγο τράμπα έτσι όπως τα έχω εδώ πέρα και θα το παίξω λίγο Καλά. time. Θα το κάνω λίγο ωρό. Βγάλε κάτι και από το μυαλό σου, δεν Ναι, πειράζει. εντάξει. Λοιπόν, Θα βγει καλά πιστεύω. εργασιακό χώρο. Είσαι Καλώς εσύ ήρθατε σε μια τώρα... οικογένεια. Καλώς Πάω ευθεία και ήρθατε. δουλεύω για πάντα. Ακριβώς. Δουλεύω για πάντα Λοιπόν. για εσάς. Είσαι στη δουλειά. Ναι. Είσαι τώρα σε μια συνάντηση, το προσωπικό έχετε μαζευτεί και κάνετε μια συνάντηση περί της δουλειάς τέλος πάντων. Και κατά τη διάρκεια προς το τέλος και γενικότερα στη διάρκεια της συνάντησης παρατηρείς ότι ένας συνάδελφός σου έχει κάτσει στη γωνίτσα του σημειωματάριο και σημειώνει τα πάντα. Ό,τι λέτε, σημαντικό, αλλά όχι μόνο. Σημειώνει και ανέκδοτα, τα αστεία σας, σημειώνει ακόμα και τα σχόλιά σας, τα οποία πάνω κάτω έχουν καμία σχέση με αυτό που συζητάτε. Τα σημειώνει όλα. Εντάξει, φαντάζομαι ότι είναι λίγο με το αφεντικό φιλαράκια, οπότε Μικρός ναι, ποντικάκος. μικρό σποντικούλης Mickey Mouse, Ναι. σπονσοράς του βίντεο Mickey Mouse, αλλά εντάξει, όχι, είναι red flag. Ναι. Αυτό δηλαδή, το γεγονός ότι άλλος τα έχει σημειώσει όλα, Πίνω από τον καφέ σου. εννοεί ότι τα πάντα. Τέλος πάντων. Ναι. Πάμε παρακάτω. Α, ναι, συγγνώμη, Ναι. σειρά σου. Πάμε παρακάτω. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν,
Το έχεις? Θέλεις από τη δουλειά να σκεφτώ τώρα πώς θα το γυρίσω. Καλό, όχι μόνο δουλειά, από ό,τι θες, εγώ σε πήρα. Όχι, ας πάμε στη δουλειά μου, ρε. Κάτσε να σκεφτώ. Καλά, κοίτα, πες κάτι άλλο που έχεις σημειώσει και ξαναρχόμαστε. Όχι. Μου ήρθε. Σκέψου ότι Ναι. κάποιος ή κάποια που έχει τη δουλειά αρχίζει και κρατάει μόνο φιλικές σχέσεις Ναι, με συγκεκριμένα άτομα. οκ. Μπορεί να είναι και ανώτερος, μπορεί να είναι και ίδιος με σένα. Ναι. Αλλά σένα για κάποιο λόγο σε αφήνει στην άκρη χωρίς να έχεις κάνει κάτι Ναι. και δεν κάνει τόσο πολύ παρέα, κάνει επιλεκτικά άτομα παρέα. Οκ. Και βλέπεις ότι το κάνει με χειριστικό τρόπο λίγο, Οκ. αλλά παράλληλα έχεις ακούσει και από τους άλλους ότι έτσι είναι ο χαρακτήρας της ή ο χαρακτήρας του, αντίστοιχα, για τον καθένα. Οπότε λες κάποιον που κρατάει σχέσεις, ξέρω εγώ, και με τους ανώτερους, περισσότερο από... Ναι, και λίγο και με Αυτό, τους ναι. δίπλα, ας πούμε, τους δικούς της, αλλά είναι επιλεκτική με ποια άτομα θα μιλήσει, από ποιες ομάδες, με ποιους leaders έχουν και όλα καθεξής. Κατάλαβες. Οπότε εσύ μιλώντας για ανώτερους και leaders και λοιπά, σημαίνει ότι πάει μετά πιο ψηλά. Ναι, αλλά Στα παράλληλα, εκτός από αυτούς, σε εμάς τους υπόλοιπους λίγο... όχι, και σε εμάς μπορεί να μιλάει σε κάποια άτομα, αλλά Ναι, επιλεκτικά. Καλές σχέσεις. Ναι, αλλά επιλεκτικά με συγκεκριμένα άτομα, π.χ. μπορεί να μην μιλήσει με σένα γιατί δεν τα πάει καλά με τον leader αυτόν. Ή τα πάει καλά με τον άλλον τον leader και μιλάει με άτομα που έχει αυτός στην ομάδα του. Εντάξει, κοίτα, εγώ θα σου πω πολύ απλά red flag. Ναι. Γιατί θεωρώ ότι όταν είσαι σε έναν εργασιακό χώρο και αν υπάρχει έντονη επικοινωνία μεταξύ στο εργασιακό χώρο, για το χύψη λόγο πρέπει λίγο με όλους, έστω σε ένα βαθμό, να τα έχεις κάπως καλά. Ναι. Και θέλω να πω, εντάξει, okay, άμα γίνει μια έντονη διαμάχη, πρέπει να υπάρχει μια αλφα συνεννόηση, αλφα συνεργασία. Και αν σίγουρα, κοίτα, άμα υπάρχει μια διαμάχη, κάπως σχέσεις λίγο χάνονται. Αλλά ρε φίλε, άμα από μόνη σου ή από μόνος σου επιλέγεις να είσαι επιλεκτικός με το ένα και το άλλο, ρε φίλε, θεωρώ ότι χάνεται λίγο το κομμάτι της συνεργασίας και το ένα και το άλλο μέσα στο χώρο αυτό. Οπότε red flag. Red flag. Λοιπόν, πάμε to the next. Ναι. Λοιπόν, πάλι είσαι στη δουλειά. Ωραία. Και έχεις τώρα έναν συνάδελφο, ο οποίος παίρνει συχνά πρωτοβουλίες, χωρίς να ρωτήσει, ξέρω εγώ, το υπόλοιπο team. Να το παίζει boss. Περίπου. Παίρνει συχνά πρωτοβουλίες χωρίς να ρωτήσει την ομάδα, γιατί πιστεύει ότι έτσι προχωράνε πιο γρήγορα τα πράγματα. Ρε φίλε, θα σου πω, άμα είναι γνώστη και έχει μεγάλο... Ο κλασικός ο συναδελφός. δεν έχει εμπειρία, είναι δεν- ίδιο επίπεδο με μένα. Έχει μια εμπειρία, αλλά παίρνει πρωτοβουλίες, ρε φίλε. Θα σου πω, αν έχει μια αλφα εμπειρία και όντως στέκουν αυτά που λέει και έχει όντως γνώση... Ότι, περίμενε, επειδή θεωρεί, πιστεύει από μόνος του, Μόνο όχι ότι έτσι να τα πιστεύει, delusional. ότι είσαι προχωρητή, έτσι προχωράμε. Εντάξει. Αλλά άμα όντως είχε κάποια εμπειρία και ήξερε κάτι να το κάνει κάπως με δικό τρόπο και είναι πιο αποτελεσματικό και το καθεξής, το ακούω. Ρε φίλε, αλλά κοίτα, Εντάξει, τώρα να εγώ παίρνει θεωρώ ότι για να σε μου κάτσει, προκατικό ρόλο είναι κακό. Ναι. επειδή δεν είσαι κάποιος ανώτερος, είσαι ξέρω, εγώ, στο ίδιο team με μένα. Τώρα να κάνεις να παίρνεις πρωτοβουλίες επειδή, όχι επειδή νομίζω ότι είναι καλή ή όχι, επειδή πιστεύεις ότι έτσι, Ναι, λίγο ναι, υποτιμάς οκ. τους υπόλοιπους, ρε φίλε. Εγώ έτσι το πάω. Ναι, Αλλά οκ, οκ. τέλος πάντων, πάμε. Σε σένα δεν ισχύει τόσο πολύ στον κλάδο της εργασίας, αλλά σε μένα ισχύει ότι υπάρχει ένας τύπος ή μία τύπης αντιστοίχως που κάθεται επίτηδες, ας πούμε, και στέλνει 3 ώρα τα χαράματα ότι κάνει δουλειά και μετά πηγαίνει κανονικά για τη δουλειά του. Ναι. Είναι πορωμένος, βλέπεις ότι είναι πορωμένος, δεν έχει κάποιο όφελος, απλά το κάνει για να δεχτεί, το κάνει έτσι για να το κάνει, δεν έχω καταλάβει δηλαδή. Ναι. Το έχω δει, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω πώς θα το θεωρούσες εσύ, γιατί εγώ δεν ξέρω τι να καταλάβω. Είναι λίγο... Δεν ξέρω, Ναι, κοίτα. Βασικά, ξέρεις τι, δεν θα το έλεγα ούτε red flag ούτε green flag.
Θα έλεγα ότι μπορεί για μας το μάτι ότι βλέπουμε ότι στέλνεις 3 ώρα το βράδυ ότι είσαι για δουλειά και δουλεύεις. Να είμαι τώρα σπάσα αρχίδι. Κατάλαβες ότι τον κοιτά. Αλλά μπορεί να θέλει να δουλεύει μέχρι τις 3 και να το δεχτεί στον εργοδότη. Δηλαδή δεν κάνει καμία ζημιά. Απλά ξέρω σπάει νεύρα. Θα σου πω, δεν είναι τόσο red flag το να σπάς νεύρα. Απλά αγνοείς. Οπότε, πώς να σου πω, θα το πω πορτοκαλί. Οκ. Λοιπόν, πού έχω μείνει. Ωραία, προσωπικά θα φύγω λίγο από τη δουλειά. Ναι. Πάμε λίγο στις παρέες. Πάμε παρέες. Έχω φτιάξει παραπάνω. Σκέφτηκες κι άλλο για τη δουλειά. Ναι, σκέφτηκα ένα, αλλά όχι, ας πάμε παρέες. Όχι, πες εσύ μετά για τη δουλειά, σε πάω εγώ απλά λίγο στις παρέες. Όχι, θα το γυρίσω γιατί είχα γράψει κυρίως παρέες και τέτοια. Οκ. Αλλά αυτό το γυρνάς να το γυρνάμε παρέα, Λοιπόν, μην με αλλού. Ό,τι θες. Λοιπόν, πάμε λίγο στις παρέες. Λοιπόν, έχεις ένα φίλο, είσαι στην παρέα σου βασικά, και έχεις ένα φίλο ο οποίος σε διορθώνει μπροστά σε όλους συνέχεια όταν κάνεις λάθος. Στο λόγο μου και στα Ναι. λοιπά. Ό,τι λες, δηλαδή μπροστά σε όλους, Φιλόλογος. μπροστά σε όλους θα γυρίσει και θα σου πει αδερφέ είσαι λάθος. Όχι να σε πιάσει πιο μετά είναι στο φέρι, Εντάξει, ρε φίλε. σου λέει είσαι λάθος. Τα λόγια του Ναι. είσαι λάθος. Είναι σπαστικό μετά από 1-2 φορές. Εντάξει, μπορεί να το πει για πλάκα στην αρχή και να διορθώσει, αλλά μετά όταν διορθώνει στο κάθε τι. Εντάξει, άμα δεν έχω ορθό λόγο, εντάξει, πάει στην ευχή. Αλλά μετά από λίγο κουράζει, οπότε εντάξει. Red flag. Αλλά εντάξει, μετά από λίγο it's ok. Δηλαδή το ok. Ναι, είναι λίγο στην αρχή λίγο χιούμορ να πετάξει. Άρα, μαλάκα, αυτό λέγεται έτσι. Είναι αυτό, εντάξει. Λοιπόν, αφού πας παρέες, θα γυρίσω και εγώ παρέες. Άσε τη δουλειά, την ερώτηση που σκέφτηκα. Στην παρέα, έτσι όπως λες, αντιστοίχως έχεις ένα άτομο το οποίο κάνει πλάκα συνέχεια. Ωραία. Ναι. Αλλά δεν κάνει απλή πλάκα. Κάνει μια πλάκα η οποία μπορεί να σε φέρει σε δύσκολη θέση. Red flag. Δεν σε αφήσω καν να συνεχίσει. Ναι, Red flag. ναι. Θεωρώ, ρε φίλε, ξέρεις τι. Πήγα να συνεχίσω να σου πω, αλλά το κάνει για να έρθει λίγο πιο κοντά με σένα και να νιώσει λίγο πιο οικία. Αλλά εντάξει. Ρε φίλε, θεωρώ ότι υπάρχει. Υπάρχουν πλάκες που μπορεί να έρθει κοντά με Εννοείται, τον άλλον, ρε αλλά φίλε, εγώ σου δηλαδή λέω τώρα μάλλον. Υπάρχει διαφορά στο να κάνεις πλάκα με το φίλο σου και να κάνεις πλάκα για το κάτι που έχει κάνει ή σε εισαγωγικά για το πώς φαίνεστε. Ξέρεις, όπως είναι οι κλασικές παρέες, δηλαδή το roasting που θα πέσει. Ναι. Αλλά όταν αρχίζει κάποιος και κάνει πλάκες εις βάρος κάποιου, θέλω λίγο εκεί παρά. Ναι, οκ, εντάξει. Αυτό δηλαδή, εντάξει, έχω κάνει μια βλακεία, κορέδεψέ με, κάνε με μέσα στην παρέα, αλλά όταν ξεκινάει, αρχίζει και μετά είναι όλη την ώρα εις βάρος, τότε είναι λίγο, πιστεύω, παραγίνεται. Πρέπει να υπάρχει ένα balance, να σου το πω έτσι. Αυτό. Σ' ακούω. Συμφωνώ, δεν διαφωνώ, αλλά εντάξει, λίγο να υπάρχει χιούμορ και τα λοιπά, εντάξει, δεν είναι άσχημο. Όχι, εννοείται. Αλλά στο επίπεδο που στο είπα, ναι. Άμα κάνω βλακεία, κάτσε κορέδι μου όσο θες, αλλά Ναι. απλά θέλω να πω ότι όταν είναι τακτικό το. Έχουμε να πούμε σκηνικά τώρα, αλλά. Καλά, ναι, είναι το άστα, βίντεο, άστα, άστα. άστα, παράδειγμα. Δεν πρέπει να πούνε αυτό. Πάμε λίγο παρακάτω. Ναι, ναι. Λοιπόν, ναι, πάμε πάλι, παρέα σου και μέσα στην παρέα αυτή υπάρχει άτομο που πληρώνει συνέχεια για όλους, βασικά όχι συνέχεια, συχνά, Ναι, ας το οκ. πούμε, συχνά για όλους, αλλά, εδώ είναι το αλλά, το αναφέρει έτσι στην πλάκα κάθε 3 και λίγο. Δηλαδή ότι σε κερνάει συχνά, αλλά σ' άκυρες στιγμές και θα σου πει έλα μωρέ, σε έχω κεράσει τόσες φορές. Τακτικά όμως αυτό. Εντάξει, τακτικό μετά με κάνει να νιώθω άσχημα, οπότε εντάξει, λίγο κακό. Να, εντάξει, όχι και full τακτικά, αλλά συχνά κατάλαβες πώς θέλω να το πω. Εντάξει, ναι. Εντάξει. Το βλέπω λίγο, έτσι λέγαμε, άμα θέλει να δείξει και να ανεβάσει τον εαυτό του μπροστά στους άλλους. Okay, άρα, πώς το πω. Στο red flag, έτσι όπως το μου φάνηκε πιο πολύ Red flag, red flag. Okay. Με τον τρόπο που το έθεσες, άμα το έθεσες με τον ναι, άλλο εντάξει, τρόπο. Ναι. Αυτό λίγο να πάμε πιο στην κρίζα τώρα. Ναι, Τέλος ναι, πάντων. Τέλος πάντων, πάμε. Άλλες δύο μου μείνουν εδώ πέρα εμένα. Okay. Και εγώ νομίζω έχω άλλη μία. Ναι, πάμε. Έχεις άλλη μία. Στην παρέα υπάρχει ένα άτομο που κρατάει πάντα αποστάσεις από δράμα, από θυμούς, από το να τσακώνεται, από
το να μπλέκεται στο οτιδήποτε, συζητήσεις που όντως μπορεί κάποιος να χρειαστεί βοήθεια κτλ. Και γενικότερα ό,τι αφορά για τους π.χ. δεν σου λέω να είμαστε μια παρέα 10 ατόμων και να πηγαίνει σε αυτούς που είναι λίγο πιο κοντά, ρε παιδί μου. Πώς το βλέπεις? Εντάξει, τώρα να μην θέλεις να μπλέκεσαι σε ντράμα δεν το θέλω. Ναι, αλλά είναι σε κοντινούς του ανθρώπους, δεν είναι... Είναι από τα 10 άτομα πες στην παρέα και είναι 2-3 άτομα που μιλάει παραπάνω και ακόμα και σε αυτούς μπορεί να μην είναι μπλακή να κάτσει να μιλήσει. Να. Εντάξει, αναλόγως ρε φίλε, γιατί εντάξει και το να μην θες να μπλέκεσαι σε δράμα και τέτοια, δεν το θεωρώ full κακό. Να μην θες. Οκ. Έχω μετά μία αντίστοιχη ενώ ερώτηση. να μπλέκεται. Ναι. Δηλαδή άσχετο να το άμα είναι να το σχολιάζει, επειδή είπες μπλέκεται. No. Εντάξει και να συζητήσει να μπορεί να δώσει μια βοήθεια, αλλά όταν είναι το δράμα του άλλου, το να μην κάτσεις να μπλέκεσαι ο ίδιος, δεν θεωρώ ότι είναι τόσο κακό. Μπορεί να έχω καταλάβει λάθος την ερώτηση, εγώ έτσι την έχω καταλάβει. Εντάξει, όπως την κατάλαβες τώρα. Εγώ την κατάλαβα, μπορεί να την κατάλαβα λίγο λάθος, αλλά. Μπορεί να βγει και 3 ώρες άμα να κάτσω. Ναι, εντάξει, δεν ξέρω πόση ώρα έχει αυτό. Οπότε περάσει. θα πω green flag προς πορτοκαλί. Προς πορτοκαλί. Green προς πορτοκαλί προς green αυτό. Okay. Πάμε λίγο. Πες μου την τελευταία σου και μετά θα σου πω εγώ. Είναι κοινότυπη με αυτήν τώρα. Εντάξει, οκ, που no έχω. problem, no worries. Ωραία. Έχεις ένα φίλο ο οποίος. Πού ήξερε ένα φίλο, πού ήξερε ένα φίλο. Έχεις ένα φίλο ο οποίος δεν. Πώς το έκανα. Καλά, εντάξει. Πάμε. Λοιπόν, πάμε λίγο στο τελευταίο. Ναι. Λοιπόν, είσαι σε μια σχέση και ο φίλος σου λέει δεν. Λοιπόν, Ωραία, έλα, ναι. λοιπόν ναι, πάμε λίγο στο τελευταίο. Έχεις Θα μια μπει σχέση. κανονικά, να ξέρεις. Θα μπει κανονικά. Και πολύ καλά θα κάνει. Λοιπόν, Ωραία. είσαι σε μια σχέση και ο φίλος σου στην παρέα δεν σου δίνει καμία σκέψη του τίποτα, καμία στάση ή συμβουλή, το οτιδήποτε. Φίλος σου πάντα. Φίλος για τη σχέση σου, γιατί λέει ότι δεν του αρέσει να μπλέκεται στη σχέση των άλλων. Ναι. Κοίτα, από τη μία τα ακούω, αλλά επειδή λες φίλος, έχεις περάσει κάποια χρόνια μαζί με τον άλλον, οπότε καλό είναι. Καλό είναι, εντάξει, καλό και κακό, ο καθένας το ορίζει όπως θέλει. Αλλά εγώ θα έδειχνα σεβασμό σε κάποιο άτομο που όντως θα ενδιαφέρονταν να μου πει κάποια πράγματα. Οπότε εσύ είπες να μην μιλάει, σωστά. Όχι, να μην. Να Δεν μην, μπλέκεται. άρα το να μην μπλέκεται το θεωρώ λίγο φάουλ. Γιατί ρε φίλε, για ποιο λόγο είναι φίλος σου, άμα δεν μοιραστεί το τι αισθάνεται και τα λοιπά για να σε βοηθήσει να γίνεις καλύτερος. Οπότε, καλά το μπλέκεται το εννοούμε στο να μιλήσει Ναι, σε σένα. δεν λέω να μπλακεί με στη σχέση και τα λοιπά, απλά να μου πει την άποψή του. αυτό, ότι καλύτερα Το ανοιχτά παρά θεωρώ να. green flag. Okay. Red flag, ναι. Okay, Σκέφτηκα ανάποδα, sorry. Ναι, red flag. Okay. Ωραία. Και το Αυτό από τελευταίο μένα. για Πάμε μένα, σε. το τελευταίο για μένα, ένας φίλος σου αντίστοιχα Ναι. σου δίνει συμβουλές για τη ζωή. Αχα. Τελείως, να σου πάω τελείως να πω. Okay. Συμβουλές για τη ζωή ακόμα και όταν δεν το ζητάς. Χωρίς λόγο να έρθει να σου πει μια μέρα, ρε, άμα έκανε με ελεύθερη πτώση σήμερα, ξέρεις τι μπορεί να γίνει. Άμα κάναμε bungee jumping, ξέρεις πόσο πολύ θα αλλάξει τη ζωή σου. Άμα πας με τα πόδια μέχρι στο σούπερ μάρκετ αντί για να πας με το μηχανάκι, ξέρεις τι θα αλλάξει τη ζωή σου. Δηλαδή να σου πετάει πράγματα τελείως άκυρα. Και άκυρα και ό,τι να Ναι. Και μπορεί κάποια. Οτιδήποτε να κάνεις απλά για Ναι, να σου κάνει μια απλά να συμβουλή. σου πετάξει συμβουλές. Αλλά Να εντάξει, του πεις μπορεί- μπορεί να ξεκινήσω μια επιχείρηση να σου πει ρε φίλε δεν το πιστεύω αυτό για σένα, θεωρώ ότι πρέπει να κάνεις αυτό και αυτό. Όχι, δεν λέω αυτό. Σου λέω σε μη με επίπεδο. Δηλαδή να σου πετάει αυτό, ας πούμε. Άμα κάνεις bungee jumping, ρε φίλε, μετά γίνεσαι άλλος άνθρωπος. Γίνεσαι άγγελος. Ωραία, Ή μετά να σου λέει και τα σοβαρά, ότι αν πας στον δρόμο χωρίς κράνος, με το μηχανάκι και πέσεις, θα γίνει κακουχία. Οπότε να σου πετάει και τα καλά και τα κακά. Αλλά τι είναι meme, τι είναι σοβαρό, αν είναι συνέχεια. Γίνεται Σπάει το ρε στόμα. φίλε, Εντάξει, ναι. δεν γίνεται. Δεν ξέρω φίλε, δηλαδή άμα με βλέπεις να κάνω κάτι τόσο λάθος,
Κάτσε πες το μου. Κάτσε να το αφήσω. Ή και από εγώ την εδώ, άλλη, στο τραπέζι. αν σου ζητήσω να μου πεις καμιά συμβουλή, κάτσε πες το μου. Όταν είναι συνέχεια το κάθε τι πράγμα που κάνω να μου λες, να σου πω τι πιστεύω εγώ για σένα. Αχάμισο. Κάτσε λίγο καλά. Ναι, άλλαξε. εντάξει. Οκ. Πήσα red flag. Λοιπόν, αυτό ήταν το Αυτά γεμάκι. ήτανε. Αυτό ήταν και το game. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ που κάτσατε Ισχύει. μέχρι εδώ και μας παρακολουθήσατε για άλλη μία φορά. Σε άλλο ένα βίντεο. Σε άλλο ένα επεισόδιο, ναι. Αυτά ήταν οι απόψεις μας, αυτό ήταν το game, το red flag. Προφανώς είχα εγώ δίκιο στο debate. Εντάξει, δεν το συζητάμε καν. Λινίδα μου, ό,τι σε έκανε να κοιμάσαι το βράδυ. Φίλε Μην μου, αγχώνεσαι. νίξε και ο Κοίτα, θαλάσσιος το ξέρω. δράκος πριν. Δηλαδή τι άλλο θέλεις. Νίξε με θαλάσσιο δράκο το Εντάξει, πιστόλι με σου. το θαλάσσιο δράκο δεν το περίμενα. Την επόμενη φορά να ξέρεις θα έχω καλύτερη κίνηση. Τέλεια. Αλλά όσον αφορά το debate, ναι, δεν πειράζει που έχασες για άλλη μια φορά. It is what it is. Εντάξει, έλα. Προχωράτε. Κοίτα. Ευχαριστώ που νίκησα. Κοίτα. Δέξου την είδα σου. Κοίτα. Πάνε να κοιμηθείς. Και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Ναι, Λεωνίδα. Το κλείνω εδώ, δεν με νοιάζει θα πει. Το κλείνω εδώ. Λοιπόν. Το κλείσα. Το κλείσα. Εντάξει, οκ. Εγώ το έχω κλείσει αυτή τη Λοιπόν, στιγμή. για να κλείνουμε και λοιπά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που. Το έχω που. πάει γκρι, δεν με απασχολεί. Εντάξει, ναι, Όλο, λοιπόν. εγώ το κλείνω, ρε, δεν με απασχολεί. Λοιπόν, με αυτά και με αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είδατε το τελευταίο επεισόδιο. Ποιο τελευταίο βρε μαλάκα. Δεν έχω ιδέα. Τι τελευταίο. Αυτό θα μείνει έτσι. Γιατί είσαι κατάλληλος. Χαμίσω. Είσαι κατάλληλος. Λοιπόν, με αυτά και με αυτά φτάσαμε στο τελευταίο. Στο τέλος θέλω να πω. Μπρο, πώς θέλω να πω στο τέλος και λέω το τελευταίο. Τέταρτη φορά. Έλα. Πάμε. Θα το βρεις. Έλα, θα κάνω κάτι 100 φορές. Ωραία. Αλλά αυτό το γκρι είναι η τελευταία φορά που θα μείνει, έτσι. Θα μείνει γκρι αυτό. Δεν θα βάλω τα υπόλοιπα γιατί ήσουν πολύ πιο χαζούλης που το προχώρησες και είπα να σε αφήσω, αλλά θα το σκεφτείς. Λοιπόν, πάμε, έλα. Λοιπόν. 3 ώρα το βράδυ ρε μαλάκα τι κάνω. Εντάξει, έλα, τι να κάνεις. Πάμε. Όλο αυτό θα έμεινε ακόμα το γκρι, έτσι. Ρε μαλάκα. Έλα. Πάμε. Και δεν ξέρω και τι ώρα έχει πάει. Λοιπόν, πάμε. Όχι τελευταίο, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, όχι τελευταίο. Σοβαρά. Πάμε, σοβαρά, έλα. Τελειώνουμε, Έλα. να το Με μαζεύουμε. βλέπουν γκρι 2 λεπτά τόση ώρα. Έλα, προχωράμε. Λοιπόν, με αυτά και με αυτά φτάσαμε στο τέλος του επεισοδίου. Σωστά. Στο δεύτερο επεισόδιο των Lost Travelers. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που κάτσατε και το παρακολουθήσατε. Ισχύει. Ελπίζουμε να έχετε φτάσει και μέχρι και το τέλος. Κάντε μας ένα like και ένα comment, μια γραφή, βοηθάει πάρα πολύ το κανάλι. Ειδικότερα στα comments πείτε μας λίγο τι θα θέλετε να συζητήσουμε και γενικότερα την άποψή σας. Τι είναι κριτική άποψη. Γενικότερα, τι έχουν να μας πούνε, πώς τους φαίνεται το vibe, αν κυλάει ωραία, αν είναι ευχάριστο. Ό,τι έχετε άλλο να έχετε να προτείνετε, το οτιδήποτε. Και γενικότερα να μας πούνε την άποψή τους. Αυτό, πιστεύω. ναι. Πιστεύω είναι αρκετά. Αυτό. Ωραία. Καλό βράδυ, καλή σας μέρα, καλό απόγευμα, ό,τι ώρα το βλέπετε και Φιλάκια πολλά. θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Να σημειωθεί ότι του πήρε 5 φορές να το πει αυτό, έτσι. Να σημειωθεί, έτσι. Μετά εντάξει, εγώ θα κάνω το edit, δεν το κάνει, αλλά εντάξει. Θα παλευτεί. Ποιος κάθεται πάνω στο PC και μπλέκει με όλα, εγώ. Ευχαριστώ. Άντε. Τα πούμε. Είσαι σύναμα. Όχι, κακό. Κάτσε και Κακό. με εκθέτει στον κόσμο. Κακό. Δεν πειράζει. Κάτσε και με εκθέτει στον Τι κόσμο. να κάνουμε, είναι που έχω δίκιο ρε φίλε. Λοιπόν, άντε. Τα λέγαμε. Έχεις να πεις κάτι? Δεν φαίνεσαι καν στην κάμερα έτσι που Το σου- ξέρω. Ούτε Τώρα καν- φαίνομαι. Ούτε καν αυτό ρε. Εντάξει, έλα. Φιλάκια, τα λέμε. Εντάξει, καλά πήγε. Κι αυτό. Όλο.